Εδώ είμαστε. Καλημέρα. Ή καλησπέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Καλησπέρα, Στάρια, γιατί είναι 12 και 10. Σε ενημερώνω. Δεν θέλω να σε ευχαριστήσω. Είναι 12 και 10, άρα καλησπέρα. Ναι. Καλημέρα λοιπόν, καλή εβδομάδα σε όλους. Όπως πήγε να πει ο Μάριος, καλό μήνα. Εντάξει. Ο καθένας όπως βολεύεται, αγάπη, δεν υπάρχει θέμα. Εγώ θα πω καλό χειμώνα. Αγάπη, καταποντίστηκες την Κυριακή που έκανες λόγο και τρόμαζες τον κόσμο για καταιγίδες, ανεμοστρόβιλους. Ναι, μήνυμα για τυφώνας, Στέργιο. Και είχε χαρά Θεού στη Τούμπα. Χαρά Θεού δεν είχε, είχε ένα νορμάλ καιρό. Κακοκαιρίες, πνίγηκε η Κρήτη, ναι. Χάθηκε η Πελοπόννησος, χαμός στην Αθήνα και στην Τούμπα είχε χαρά Θεού. 17 βαθμούς κρύο. Χαρά Θεού δεν είχε. Χαρά Θεού δεν είχε. Κρύωσες λίγο στη διάρκεια του αγώνα. Δεν έπεσε στάλα βροχή. Εντάξει, το γλιτώσαμε. Έπεσε για σήμερα για τρεις μέρες. Πέφτει μάλλον. Μπορείς να πεις, για να το παρατηρήσεις, κακός ήμουν απεσιόδοξη Στέργιο την Παρασκευή. Δεν είναι κακό. Όχι. Δεν ήταν καλός καιρός. Εντάξει, νεφιά είχε. Παραλίγο να βρέξει, δεν έβρεξε. Μέχρι εκεί. Αυτό. Για καταιγίδες έκανες λόγο, δεν πειράζει. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ είμαστε. Θα σχολιάσουμε τα πάντα. Είμαστε σε αναμονή για τον Σταύρο. Ναι. Στην μεταξύ γίνεται ένας χαμός στην πόλη. Τι. Η υποψία βροχή ή βροχή το βράδυ δεν ξέρω, έβρεξε. Πρέπει να βρέξει. Δεν ξέρω. Έχει κάνει λίγο την κατάσταση στους δρόμους. Κλασικά, όπως κάθε φορά. Έχει ποτηλιάρισμα. Ναι. Πιστεύεις ότι έχει ποτηλιαριστεί κάπου ο Σταύρος με τα πόδια? Μπορεί να συμβεί. Ναι, okay. Είναι γεμάτα τα πεζοδρόμια, έχω να πω. Υπάρχουν και οι λακκούβες που σε καθυστερούν. Χαίρετε όλη η πόλη. Έτσι. Για την νίκη του ΠΑΟΚ. Έτσι. Μία ακόμα έμεινε, παιδιά. Ναι. Εγώ δεν περίμενα τον Πανετολικό αυτά τα σενάρια. Πραγματικά δεν είχα κανένα άγχος. Και αποδείχθηκε ότι ο Πανετολικός δεν μπόρεσε να σταματήσει τον Ολυμπιακό, να του κόψει βαθμούς. Γράφει ένας φίλος στο Twitter. Εκτός από πρωτάθλημα των Πρεσπών. Έχουμε πλέον και πρωτάθλημα χειμώνα. Πούλησαν και τη ζέστη για να το πάρουν πρώτοι εδώ, ξυπνάτε. Έτσι, έτσι, ξυπνάτε. Έχει δίκιο φίλος. Και τη ζέστη πούλησαν. Πετυχημένο. Και τη ζέστη πουλήσατε και fair play δεν κάνετε. Έτσι, έτσι. Δεν τρέπεστε λίγο. Πολύ, πάτε το πρωτάθλημα. Πολύ αλήτη σωμάτο, Στέργιο. Πολύ αλήτη σωμάτο. Μπορώ να ζει ακόμα στη Θεσσαλονίκη αυτό ο άνθρωπο. Πολύ αλήτη σωμάτο. Γενικά. Διαδικασίες. Πρέπει να απελαθεί, όπως έπρεπε να απελαθεί ο Λουτσέσκου, αλλά τη γλίτωσε τότε, τώρα είναι σε ερωτημάτο. Λοιπόν, ευκαιρία λοιπόν είναι. Ναι. Να γίνουν οι απαραίτητες κινήσεις, καταγγελίες, δεν ξέρω, ρουφιάνοι υπάρχουν παντού. Ναι. Στο Υπουργείο Εσωτερικών. Να το βρούμε ποιο είναι όμως, μην μπερδευτούμε. Να το βρούμε, ναι, ναι, παιδιά, μην πάτε. Πάμε στοχευμένα εκεί. Μην πάμε σε λάθος Υπουργείο. Στο Υπουργείο Παιδείας. Ναι. Και λέτε να απελαθεί ο Μάτος και ο Λουτσέσκου. Δεν είμαστε στο εσωτερικό, όχι, να πάτε. Ναι. Να γίνουν οι απαραίτητες διαδικασίες για να απελαθεί και ο Λουτσέσκου που συνεχίζει και τροπιάζει όλο τον κόσμο και ναι, ο Μάτος. Που δεν σταμάτησε τη φάση γιατί ο καημένος ο Μπαράλες ήταν στο έδαφος και σφάδαζε. Αλλά πετάχθηκε κατευθείαν. Ναι, ο Μπαράλες χτυπάει στο ένα πόδι, πιάνει το άλλο. Ναι. Ούτε καν αυτό. Ναι. Δεν εξετάζουμε ότι ο Μπαράλες είναι ένα παιδί που το λες και δυνατό. Ο Πασχαλάκης, ας πούμε, το θυμάται πολύ καλά, νομίζω. Ναι. Δεν τον λες ψεύτικο τον Μπαράλες. Τα πλευρά του Πασχαλάκη τα μετρούσαμε ένα-ένα στη Λαμία στον πρώτο γύρο. Τώρα όμως. Then. Επειδή είδα πολλές φορές τη φάση, μου αρέσει όταν βλέπει ο Μπαράλες ότι η μπάλα πάει προς την εστία της Λαμίας, ναι, στα πόδια του Μάτος, γυρίζει πλευρό, ναι, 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 για να μπορεί να βλέπει τη φάση. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή είχε γυρίσει αρχικά και βλέπε. Δεν τον βρήκε καν. Ο Βαρούχας είπε ότι τον βρήκε. Δεν τον είπε, βρήκε καν. Ναι. Καθηγητής. Και ότι είναι κίτρινη. Σταύρος, πού ήταν ο Βαρούχας? Έτσι το παίρνει στο πτυχίο του καθηγητή. Τι έκανε? Και έχει λόγο. Χριστό! Κλείσε ρε φίλε αυτό το πράγμα που μας αρρωσταίνει κάθε μέρα. Γι' αυτό αρρώσω εγώ, να ξέρετε. Αυτό φταίει. Αυτό φταίει, αλλά δεν το ακούς, δεν το λες, δεν το κλείσεις. Εγώ το άνοιξα. Συγχαρητήρια. Α, μιλήσεις από ποδήλα πριν. Ναι. Α, ωραία. Τέλος πάντων, στον δρόμο προσέξτε πώς ντύνεστε, παιδιά. Για πες. Δηλαδή, στο ένα στενό έχει ζέστη, περνά στο επόμενο έχει κρύο, στο μεθεπόμενο βρέχει και στο μεθεπόμενο, ωραία, σκάει ο Τζίτζικας. Επιλέξτε το να ζεσταθείτε σε κάποια στενά
Πες μου λίγο στο μαλλί σου, τι έχεις βάλει σήμερα. Δεν, ό,τι βρήκα. Δεν κατάλαβες ότι είναι... Λάδι. Είναι κολλή. Ωραίο, εντάξει. Εντάξει, δεν κάτσε να το φτιάξω τώρα, τι νομίζεις. Που και να μην έβρεχε. Μια άλλη εποχή λίγο. Μπριγιαντίνη και τα λοιπά, εντάξει. Πραγματικά είναι συνδυασμός νερού με... Για χορό καρέκλα. Χορό καρέκλα. Που ήταν η Μπριγιαντίνη must, σε ποιο βιβλίο. Πού να διάβαζες βιβλίο μου πεις τώρα. Όχι, διάβαζα, δεν διάβαζα βιβλία με Μπριγιαντίνη. Για βοήθησε με λίγο. Στο μικρό Νικόλα. Φορούσαν όλοι Μπριγιαντίνη. Και ειδικά ένας ο Άλφρεντ ήταν όλη την ώρα με την Μπριγιαντίνη. Διάβαζε μικρό Νικόλα. Δούλεψε χθες βράδυ και ξύπνησε και λες να σκοτώ το μαλλί. Όχι, τυχαία. Όχι, έτυχε στην ταχύτητα. Θα βάλουμε στο διάλειμμα κάποιο τραγούδι έτσι να χωρέσει μια καρέκλα ο Σταύρος. Όχι, εμένα μου αρέσει. Είναι αυτό που λένε αγάπη, όποιος το κάνει, ωραίος είσαι. Καλό, καλό, καλό. Να αναφερθούμε κι άλλο στον παράλληλο, δεν λέει όχι, τι να πει. Όχι, κοίτα, άκου να δεις. Άλλο πόδι έβαλε στην κόντρα και άλλο έπιανε. Ναι. Είναι η μεταφορά του πόνου αυτό. Αυτό το είχε από τον Όσκαρ Γκαρθία. Να προσέχει όμως, γιατί αυτό που κάνει τελευταία φορά δεν ξαναβήκε δουλειά. Ναι. Να το προσέχει αυτό λίγο. Όχι, ξαναλέω, εμένα μου αρέσει να δεις το πλάνο ότι με το που παίρνει την μπάλα ο Μάτος και ο διαιτητής είναι από πάνω του ουσιαστικά. Αυτό είναι ωραίο θέμα για το ΠΑΟΚ 24. Αλλού χτύπησε, αλλού πόνεσε. Μεταφερόμενος πόνος. Η τούμπα και τα θαύματά της. Γυρνάει στο λέω πλευρό για να βλέπει τη φάση. Γιατί πριν κοιτούσε προς τη θύρα 5, ναι. Αλλά βλέπει, καταλαβαίνει ότι ο διαιτητής δεν τρώει τον πρόλογο. Ναι. Παραδόξως, γιατί έφαγε 7 φορές πριν τον πρόλογο. Πρώτα απ' όλα το σκάνδαλο το μεγαλύτερο είναι. Για να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Παιδιά. Δεν τίθεται θέμα fair play. Εντάξει. Θα είχε τεθεί θέμα fair play αν πέφταν πρώτη φορά. Εκεί που τελειώνει η υπόθεση fair play και αχ, τα παιδιά χτυπήσανε, είναι στη φάση του Πλιάτσικα, ο οποίος πέφτει στο κόρνερ 1/100. Πριν τη γραμμή. Μη σου πω ότι έπεσε εκτός γραμμής και μπήκε μέσα. Ναι, ωραία. Πέφτει, πονάει, κάνει ράνι. Μπαίνει το ιατρικό team με 150 μέτρα τρέξιμο οι άνθρωποι κάνουν ρεκόρ. Και σηκώνεται. Ωραία, και με το που φτάνουν σηκώνεται. Ναι. Εκείνη την ώρα λοιπόν, σιχαμοσύχαμα Πλιάτσικα, που λέει και φίλος. Ναι, ναι. Ωραία. Εκεί λοιπόν σου στερώ το δικαίωμα να ξανακάνεις αυτό το παπατζηλίκι. Τελειώνει. Εγώ καίγομαι να πάρω το πρωτάθλημα και εσύ είσαι αδιάφορος και θα πρέπει να σκεφτώ τι άλλο παίζει και κάνεις αυτό το πράγμα. Θα πρέπει να το σκεφτώ. Ναι, βέβαια, εντάξει. Δηλαδή έφυγε κάτι από κάτω. Κάτι τσέπη σου ζεστάθηκε ξαφνικά. Όχι εσύ προσωπικά, στο υπερπέρα. Πρέπει να το σκεφτώ εκείνη την ώρα. Εγώ τι κάνεις εσύ, σωμένος με 33 βαθμούς. Που πέφτεις όλη την ώρα. Ναι, γιατί δεν είμαστε στο Champions League Σταύρο που η ισοπαλία είναι 400.000 ευρώ. Ναι. Από ναι, ρε φίλε, τα παίξω. Απλά κάνεις. Ναι, επίσης. Επίσης παίζεις καλά. Δεν είναι ότι δεν παίζεις. Μια χαρά παίζει δηλαδή. Παίζει καλύτερα από ό,τι έπαιξε ο Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός και ΑΕΚ. Ακριβώς. Πολύ καλύτερα. Ωραία. Και μπορείς κάλλιστα να κάνεις το παιχνίδι σου και να πάρεις κάτι από αυτό. Όχι. Εσύ θες να μου σκοτώσεις το ρυθμό. Και βουτάς όλη την ώρα. Και εγώ δεν θα κάνω fair play. Αυτό δεν είναι fair play. Αυτό είναι fair αφέλεια. Αν το έκανα. Εντάξει. Βέβαια. Κολόβλαχη. Παρένθεση. Πες και το βλάχι. Και δεν εννοώ τη φυλή. Με την οποία άλλωστε συγκατοικώ στο σπίτι μου. Εντάξει. Να τα λέμε όλα. Ναι. Ναι. Δίνεται πάτημα στα άλλα τα συχαμοσυχάματα να δημιουργήσουν κλίμα εναντίον του ΠΑΟΚ για να κάνετε το κομμάτι σας. Το κάνει ο ένας, το κάνει ο άλλος, το κάνει ο παράλληλος. Λες και ο ΠΑΟΚ σας απαγόρευσε να παίξετε μπάλα στην Τούμπα. Ποτέ. Ή σας τραμπούκησε. Ή σας έκανε οτιδήποτε. Δεν έχουμε πολύ δρόμο μπροστά. Έχουμε, ναι, η αλήθεια. Ναι. Δηλαδή, αυτά τα παιδάκια τώρα θα πρέπει να τα λες από την αρχή αγοράκι μου, θα δεις να παίξει μπάλα. Θα εμφανίζω 200 κιλούς με επιχειρηματολογία. Mm-hmm. Εδώ, παιδιά, θα τα παίξει μπάλα. Δεν ανεχόμαστε το καραγκιοζλίκι. Ωραίο τώρα δημοσδένει και ωραίο τώρα κλειστένει. Ωραίο τώρα, ξέρω εγώ, ναι. Οι δύο ρήτορε. Εδώ θα τα παίξει μπάλα, θα κάνετε το παιχνίδι σα, δεν θα φοβάστε τίποτα. Αν παίξετε μπάλα, δεν θα έχετε κανένα απολύτω πρόβλημα. Αν κάνετε καραγκιοζλίκια. Θα έχετε πρόβλημα. Δεν καταλαβαίνουν αλλιώς οι Έλληνες παίκτες. Τι ήθελες να κάνεις την Τούμπα, αγοράκι μου, να πέφτεις όλη την ώρα, σε αδιάφορο παίκτη, να κινδυνεύεις, να κινδυνεύεις. Να το δικαιολογήσεις. Να το δικαιολογήσω. Καίγεσαι, θες να σώσεις την κατηγορία, μαζί σου. Και ο Μάτος κάνει επίθεση. Σε 3 άτομα, πάνω, πάει. Αν δεν μπορείτε να κόψετε ένας με 3, δεν είναι ξαφνικό ότι ο ΠΑΟΚ ξαναπαίζει ενώ ήταν. Μα τα έπρεπε να είναι 9 παίκτες της Λαμίας
και ο Σαράνοφ 10 πίσω από την μπάλα. Ναι. Δεν πήγανε 4 στον Μπαράλες γιατί χτύπησε το κεφάλι του και ήταν θέμα δευτερολέπτων να πάτε ζημιά και ήταν το τερμάδιο. Μα αυτό είναι ότι ο Μάτος δεν κορόιδεψε κάποιον. Συνέχισε να παίζει κανονικά αυτός όπως και της Λαμίας. Εκεί κοντοστάθηκε λίγο ο Πέλκας. Δημήτρη, αυτή η ευαισθησία σου, αγόρι μου, είναι για τη Χουάνα την Παρθένα. Μη κοντοστέκεσαι, παίξε. Δεν ναι. Τους βλέπεις ότι βουτάνε όλη την ώρα. Ναι. Προφανώς ο Μάτος είδε ότι οι υπόλοιποι έπεσαν κανονικά, γι' αυτό και συνέχισε. Συνέχισε. Δεν κορόδεψε κανένα. Και στο φινάλε, για να το κλείσουμε το θέμα, και πολύ ασχοληθήκαμε, έχω την εντύπωση. Από τη στιγμή που ήταν ο φίλο Μπαράλες, δεν θα κάνω fair play. Ο συγκεκριμένος. Ναι. Κάρμα, νούμερο, βιβλίο, τεύχος ναι. 800.025. Ναι. Στο συγκεκριμένο δεν θα κάνω fair play. Μετά από αυτό που έκανε, θα κάνω στο Πιλιάτσικα, θα κάνω στον Σαρπόγκ, θα κάνω στον. Στον Μπαράλες δεν θα κάνω fair play. Ο Σαρπόγκ παίζει σε άλλη ομάδα. Όποιος να είναι. Σου λέω ήδη ότι θα πάει στη Λαμία. Ξύπνα. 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 Θα τον τα πιάνει. Εντάξει, στον Μπαράλες λοιπόν δεν θα γίνει fair play. Εννοείται ότι εντάξει τώρα. Αν είχε κάποιο θέμα, χτυπούσε το κεφάλι. Καλά, το κεφάλι σταματάει έτσι κι αλλιώ. Εκείνη η συγκρίση του διαιτητή και τη σύστηση. Αλλά ήταν από πάνω ακριβώ, είδε ότι δεν χτύπησε κεφάλι, δεν χτύπησε ούτε καν πόδι και πιάνει το άλλο πόδι κτλ. Αυτό μπορεί να το κάνουμε βίντεο. Θα το βρούμε. Θα δώσουμε στο Ραφαήλ που είναι και. Βλέπω στο μοντάζ αρχίζει και γίνεται καλό. Κόψε ράφι. Σα έδειξε. Μα έδειξε, φίλε, εντάξει, δεν είμαι και ο τέτοιο. Δεν είναι, μια φάση. Και ο σκηνοθέτη τη Ρούλα, πώ λέγεται. Μέλαρε, ο Στέφανο Σταρτίνη. Δεν είναι. Ούτε ο άλλος που ήταν πέστον στις ομιλίες του Παπανδρέου, του Ανδρέα. 100.000 κόσμο, 30 εκατομμύρια. 50 εκατομμύρια, ναι. Δεν τα προλάβει αγάπη αυτό. Που αν κατέβαινε σε ομιλία του Ανδρέα θα χανόταν. Θα ήταν το παιδί που χάθηκε, το δράμα. 200%. Ειδικά σε εκείνες τις καλές. Ξέρεις, ξεκινούσε από τον Αριστοτέλους και έφτανε μέχρι τον Όμιλο. Η ουρά. Εντάξει, για να ακούσουν okay. τον Ανδρίκο. Εντάξει. Στενά κάθετα τα οριζόντια γεμάτα. Θα τρύπωνα μπροστά. Μπας και πάρω και να ψήφω. Εγώ είπα, τοποθετήθηκα εκτός. Θα βάλουμε στην Αγάπη η Σταύρο ένα ντρόουν στην πλάτη. Και πέτανα από πάνω και έτσι. Σαν άλλος Βασίλης Περβερίδης και εδώ. Με τον ενθουσιασμό του Χρύσανθου και των ομοίων του. Ωραία. Πώς κατάφερε να βγάλει τη ζωή. Ο Μπάτμαν Βεβερίδης. Κανονικά. Πώς πέτυχε πάνω του Χαριλάου και έβγαλε τις φωτογραφίες. Drone, παιδιά. Πολύ ωραία εκείνη η περίοδος. Επιστρέψαμε στη μεγάλη κατηγορία. Ξέρουμε ότι υπάρχει drone. Ναι, ναι, το μαθαίνουμε. Θα μαθαίνουμε ένα-ένα. Δεν βιαζόμαστε. Μαθαίνεις επίσης ότι δεν είναι εύκολο να πάρεις βαθμό στην Αθήνα. Ναι, δεν είναι εύκολο. Υπάρχουν κάποια θεματάκια. Και το ένα και την μία νίκη που πήρες ήταν με σφαγή το Απόλλων. Ακόμα. Αλλά ήταν 4-3 το και σύστημα το, ναι, το γνωστό. Το γνωστό, ναι. 4-4-2. 4-4-2, ναι. Ναι, 4-4-2. Είχε στείλει μια φορά στο μέτρο που ένα τέτοιο θέμα. Το 4-4-3 του Όγιος. Είχε βάλει και ένα παραπάνω. Ο Χρήστος το έχει κάνει. Δεν ξέρω, κάποιος το έχει κάνει. Έχουν γραφτεί ρε φίλε στο τοπικό τύπο. Έχει γίνει άρθρο από συνάδελφο. Οι 10 λόγοι που πρέπει ο Ηρακλής να κερδίσει τον ΠΑΟΚ. Σιγάβρε. Σιγάβρε. Τι βαθμοί δηλαδή. Εγώ καταλάβαινα την ανάγκη να κλείσουν οι σελίδες. Είναι και εδώ ένα βάστονο, ξέρεις. Έχεις δουλέψει εφημερίδα, έχω δουλέψει. Αλλά οι 10 λόγοι να κερδίσει ο Ηρακλής. Στην Τούμπα κιόλας. Καλά σε έκανε ο Ηρακλής στη Μίκρα. Πάρ' το. Σου δείξε το για τον προπονητή. Πολύ καλά τον κάνανε. Αυτή η αλλαγή μου θύμισε, Σταύρο, την αλλαγή τότε στο μικρό τελικό για τρίτη θέση. Που ήρθε ο Ρονάρντο Αλεξανδρής που χάσαμε το πλεονέκτημα στο Παλέ. Κερδίσαμε με Αλεξανδρία νομίζω 1-1 στο Ιβανόφιο. Αλλά πάνω εκεί που πιστεύαμε ότι θα πάρουμε τη θέση στην Ευρωλίγκα, στο κλειστό της Νεάπολης. Δεν δούλεψε το πράγμα. Δεν δούλεψε. Ελπίζουμε στο βόλεϊ να δουλέψει καλύτερα αυτή η αλλαγή. Εντάξει, θα σχολιάσουμε και αυτό. Θα μας πει ο Ραφαήλ, δεν ξέρω τον Παπαφίλιππο τι έχει κάνει. Μόνο το βιογραφικό διάβασα. Πού ήτανε. Έχει παίξει σε Παναθηναϊκό. Ναι, έχει προπονήσει. Κάτι ομάδες μια... Σερβίας και με τίτλους κιόλας. Στη Σερβία τίτλους δεν μετράει. Και στον Όγιβιτς. Ναι. Στο Βόλι βέβαια είναι λίγο δεν πιο δυνατή. Δεν το πήρες με καλό μάτι το Στανόγιβιτς ποτέ. Εμένα μου άρεσε. Ωραίος τύπος. Καλό παιδί. Θυμάσαι. Εμάς που λέγαμε αν θα μπορούσαμε να πάμε για ποτό με το Στανόγιβιτς. Ναι. Ιστορίες εκεί από Κίνα αυτό. Κοσμοκυρισμένος. Καλό παιδί. Κοσμοκυρισμένος. Από τη Σερβία στην Κίνα πήγε και γύρισε. Εντάξει, ήρθε μια Ελλάδα. Και δύο ομάδες του Ισραήλ που τον διώξανε κατευθείαν. Ναι. Αυτό ήταν. Μετά λίγο στην Ελλάδα, εντάξει. Έδωσε τη μάχη του.
Πάλεψε ο άνθρωπος. Απέτυχε Παταγωδό. Είχαμε τη βαριά ήττα του μπάσκετ. Θα βγάλουμε τον Νίκο για 1,5 λεπτό να μας σχολιάσει. Αυτό πάλι. Δεν, παραπάνω δεν νομίζω. Εδώ ο προπονητής είπε δεν είχαμε διάθεση να γίνουμε ανταγωνιστικοί. Χάθηκε λίγο η μπάλα. Τώρα, να έχουμε διάθεση εμείς να σχολιάσουμε. δεν νομίζω. είχαμε την ΚΑΠΑ 15. Ωραίο πρωτάθλημα. Νομίζω ότι όλοι το απολαύσαμε. Κοίτα να δεις. Εγώ δεν θα πω ότι το απολαύσα ακριβώς, γιατί δεν έχω συνηθίσει να βλέπω ΚΑΠΑ 15, που είναι μια ηλικία στην οποία δεν έχει οριμάσει ακόμη ο αθλητής, ναι, και κάνει πολλά λάθη. Ναι. Εγώ λοιπόν βλέποντας, είχα λίγο έναν εκνευρισμό, τι κάνουν, τι ράνουν. Μετά μου εξήγησαν βέβαια, Σταύρο, 15 χρονών εσύ, ωραία, ήσουν ένα μουρακοτάγκος. Περιμένεις αυτά τα παιδιά να κάνουν... 14, 13,5. Περιμένεις αυτά τα παιδιά να κάνουν build-up, να κλείσουν χώρους, να κάνουν ράνουν, όπως εσύ βλέπεις την πρώτη ομάδα, ζών. Όχι, το κάνεις σε μεγάλο βαθμό. Τα λάθη που λες, εντάξει, νομίζω χωρίς να είμαι στη θέση τους, ότι το άγχος των παιδιών αυτών ήταν μεγάλο. Καλά και γενικά είναι αυτή. Τελικώς. Είναι έτσι το παιχνίδι, νομίζω. Ναι. Μπράβο και στα παιδιά των δύο ομάδων. Θα αναφερθούμε και σε αυτό. Ναι, μπράβο. Είχε ευκαιρίες ο Άρης, δηλαδή εγώ με βάση την είχε εικόνα ποιότητα, και τα αποτελέσματα. Είχε. Μια χαρά είχε και σωστά έπαιξε και πίεσε και έκανε και έκανε. Σωστά έπαιξε. Πίεσε. Ξέρει ποια είναι τα αποτελέσματα του ΠΑΟΚ, ξέρει ποια είναι τα αποτελέσματα του Ρικάτου. Δημιούργησε και φάσεις πριν ο Κούτσια αποφασίσει να το καθαρίσει σχεδόν μόνος. Ναι, αλλά καταλάβαινες δε φίλε από τον τρόπο που κυκλοφορούσε η μπάλα, ναι, ότι η δική μας είναι άλλο επίπεδο, απλά δεν ήταν σε καλή μέρα. Γιατί αν βάλουμε τα αποτελέσματα των αγώνων που έχουν εδώ, είναι 16-1 τα γκολ, νομίζω. Ήταν πριν το τελικό. Ναι. 16-1. Δηλαδή είναι 19-2. Γρήγορα, ζητά μαθηματικά. Πήγα να βγάλω το κινητό να βγάλω. Τέλος πάντων, μην αρρωσταίνουμε και τα παιδιά. Μια χαρά και τα 22 και όσα μπήκαν αλλαγή, τα 32 γιατί από 5 αλλαγές δικαιούνται. Ναι. Μπράβο. Παρέθεσαν ένα πολύ ωραίο θέμα. Ο ΠΑΟΚ είναι πρωταθλητής γιατί αγαλά ψέματα δουλεύει σε ένα καλύτερο επίπεδο από τον Άρη αυτή την περίοδο και έχει περισσότερη ποιότητα. Αυτή είναι η αλήθεια. Εντάξει, δεν είναι μόνο τα λεφτά. Τα λεφτά, ναι, τα λεφτά. Τα λεφτά, τα λεφτά. Ναι, και αλλά... για να το κλείσουμε. Θα το ξαναπιάσουμε το θέμα. Για να το κλείσουμε ξαναπιάνοντα το θέμα. Για να το κλείσουμε προσωρινά, να πάμε στο διάλειμμα. Ναι. Το έχω ξαναπεί. Αισθάνομαι πολύ έτσι ωραία που, δουλεύεις, που δουλεύω σε ένα site που δεν βλέπει κείμενο. Κούτσια ο νέος Πρίγιοβιτς. Το είδαμε και αυτό. Το είδαμε και αυτό. Από αγαπημένος συνάδελφο. Ο νέος Πρίγιοβιτς, ο Κούτσια. Πάει τελείωσε η καρδιά του. Παιδιά, λίγο μέτρο. Από το μέτρο το διάβασες. Όχι. Όχι. Εντάξει, εντάξει. Δηλαδή, νέο Πρίγιοβιτς δεν έχει πει τον Κούτσια ούτε ο παπάς του. Νομίζεις. Αλλά. Εγώ πιστεύω ότι δεν τον βλέπει τον Πρίγιοβιτς. Ακόμα χειρότερο. Ναι. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι υπάρχει ανάγκη να, πάρεις κάποιο κλικ αυτά και παιδιά... την ώρα να πιάσει το παλμό του κόσμου. Τι θέλει να διαβάσει, Κούτσια. Ο νέος Πρίγιοβιτς. Ο νέος Φαμπάστεν, ο νέος. Μέση. Ναι. Ωραία, για να το τελειώνουμε, ναι, μέχρι το ξαναπιάσουμε. Αυτά τα παιδιά, όσο ταλέντο και να έχουν σήμερα και να δείχνουν, δεν έχουν καταφέρει στην καριέρα του τίποτα ακόμα. Θα πρέπει να μπει στο μυαλό του αυτό το πράγμα. Είναι 14 χρονών, έχουν μπροστά του μια παραγωγική διαδικασία 5 ετών έτσι, μέχρι να φτάσουν να χτυπήσουν την πόρτα της πρώτης ομάδας. Τα 5 έτη είναι μια αιωνιότητα στο ποδόσφαιρο. Γι' αυτό πάμε να ακούσουμε χορηγούς και πάμε στο διάλειμμα. Λοιπόν, 4 παραστάσεις ακόμα για την κυρία επιθεώρηση. Αν υπάρξει δεύτερη παράταση, δεν το γνωρίζω. Παρασκευή 12 Απριλίου, Σάββατο 13 Απριλίου, Παρασκευή 19, Σάββατο 20 του μήνα, η κυρία επιθεώρηση στο θέατρο Βεργίνα, την κορυφαία σκηνή της πόλης. Όσοι έχετε πάει, νομίζω έχετε περάσει σούπερ, όπως σε όλες τις παραστάσεις του Θεάτρου Βεργίνα. Κλείστε και έως τα εισιτήριά σας στα ταμεία του καζίνου όλο το 24ωρο, από τα καταστήματα public, διαδικτυακά στο ticketservice.gr και τηλεφωνικά στο 217-234-56-7. Μαζί μας η αναδομό, αν θέλετε το σπίτι σας να αλλάξει εντελώς ή αν έχετε κάποιο χώρο που θέλετε να διαφοροποιήσετε, η αναδομό είναι εδώ, Εθνική Αντίσταση 171 στην Καλαμαριά, στον πρώτο όροφο σε 9 γραφεία, πολύ εύκολα προσβάσιμα καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Προνομιακά πακέτα για ανακαίνιση μπάνιου, κουζίνας, παιδικού δωματίου και ολόκληρου σπιτιού με τα καλύτερα υλικά και τους πιο αξιόπιστους συνεργάτες πραγματικά θα τα φτιάξουν όλα όπως πρέπει. Και μέχρι 6 άτοκες δόσεις, σημαντικό και αυτό. Γενικότερα, ό,τι θέλετε από μια κατασκευαστική εταιρεία, η αναδομό, η κορυφαία της Μακεδονίας.
σας προσφέρει όλο το πακέτο και δεν έχετε να ανησυχείτε για τίποτα. Και φυσικά η Στίχημαν, μέγας χορηγός του ΠΑΟ και του ΠΑΟ 24, μας τα χάλασε Ξάνθη, αγάπη Ξάνθη. Γενικά δεν ήταν βασικά πολύ πετυχημένο. Ξεκίνησε καλά η Ξάνθη με το 1-0, αλλά δεν. Μέσα σε 10 λεπτά ναι. γκρέμιστα. Έφαγε το 3. Ναι. Εντάξει. Αλλά κατά τα άλλα, νομίζω ότι ήταν καλό Σαββατοκύριακο γενικά. Όχι, δεν ήταν πολύ. Δεν ήταν, καλό, δεν ήταν πολύ πετυχημένο. Ναι. Γενικά προηγούμενη εβδομάδα συνεχίζεται να μην. Κάτι δεν πάει καλά. Έχουμε Champions League όμως. Έχουμε Champions League, μεγάλα μάτς. Και σήμερα υπάρχουν επιλογές, εκατοντάδες επιλογές ανά παιχνίδι. Corner, κίτρινες, scorer, ειδικά στοιχήματα, συνδυασμένα στοιχήματα, live stream στα μεγάλα πρωταθλήματα. 24ωρο τεχνική υποστήριξη σε μέλη και μη μέλη, εύκολη πρόσβαση από κινητό, tablet και υπολογιστή. Όλα αυτά στη Στίχημαν με τις κορυφαίες αποδόσεις της αγοράς. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε με μια πάρα πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Εδώ είμαστε, δεύτερο μισάωρο. Άντε πάλι. Δεύτερο ημίωρο που θέλει ο Σταύρος. Εσύ επέμεινε στο δικό σου, ρε. Στήριξε τη θέση σου. Μην το χαλάσω τώρα την ημέρα και την εβδομάδα. Μισά. Τόσο ωραία μέρα έχει. Με βροχή. Τι τούμπα σήμερα, μόνο στέριο. Στη Θεσσαλονίκη γενικότερα. Okay. Μου έχει κολλήσει ο χθεσινός στην τούμπα. Που το καταλάβαμε. Τρομοκράτησε το κοσμάκι την Παρασκευή για χιονοθύλες και για βροχές και είχε μια χαρά ημέρα χθες. Ωραία, βέβαια. 17 βαθμούς. Έχει κολλήσει με αυτό. Μπράβο, στέριο. Λοιπόν, θα πάμε στον καλεσμένο μας. Σε λίγα λεπτάκια. Νομίζω ότι τον έχουμε. Ωραία. Έχουμε λοιπόν στην τηλεφωνική γραμμή τον πρωταθλητή Ελλάδος από χθες, τον προπονητή της ΚΑΠΑ 15, τον Απόστολο Παπαβασιλείου. Να τον καλησπερίσουμε. Καλησπέρα, Απόστολε. Καλησπέρα και καλή επιτυχία. Συγχαρητήρια. Ναι, καλή επιτυχία. Το πήραμε ήδη. Καλή επιτυχία από εδώ και πέρα. Να σας καλά, καλησπέρα. Πώς είμαστε βασικά? Εντάξει, είμαστε πολύ χαρούμενοι. Είναι χαρούμενα τα παιδιά. Είναι σημαντικό να βλέπεις χαμογελαστά παιδιά. Όταν έχουν κάνει μια τόσο σκληρή προσπάθεια όλο τον χρόνο, η οποία δεν σταματάει εδώ φυσικά, η χρονιά συνεχίζεται. Είμαστε μια χαρά, είμαστε χαρούμενοι. Είναι μια ηλικία πάντως, γιατί εγώ δεν τυχαίνει να παρακολουθώ, που πραγματικά πρέπει στον πάγκο να είσαι πάρα πολύ ήρεμος για να τα απεξέλθεις. Γιατί είναι μια ηλικία η οποία προσπαθεί να μάθει σωστά το ποδόσφαιρο, αλλά ακόμα αυτά τα παιδιά έχουν πολύ δρόμο μπροστά τους. Έτσι δεν είναι? Φυσικά, φυσικά όπως τα λέτε είναι μια ηλικία που χρειάζεται να είσαι ήρεμος, να βλέπουν εσένα ότι είσαι ήρεμος για να παίρνουν αυτοεπίθεση και για την καθημερινότητα, όχι μόνο για τα παιχνίδια ενός Final Four. Και είναι μια ηλικία που ακόμα δεν μπορεί εύκολα να διαχειριστεί το άγχος, την πίεση, ένα στραβό αποτέλεσμα να ξεκινήσει στραβά ένα παιχνίδι όπως έγινε με τον Ολυμπιακό. Αλλά είναι μια ομάδα που δουλεύουμε μαζί πολλά χρόνια, έχουμε ποιότητα, έχουμε παιδιά που έχουν ταξιδέψει στο εξωτερικό πολλές φορές. Και όλα πήγαν καλά. Αλλά ναι, χρειάζεται ηρεμία. Παρότι ήταν τελικός, παρότι όπως και να το κάνουμε, το να φτάνεις στο τέλος σε μια διαδικασία είναι πολύ σημαντικό, ειδικά για αυτά τα παιδιά. Είδαμε μια ομάδα η οποία προσπαθούσε να παίξει στρωτά, προσπαθούσε να κάνει build-up, προσπαθούσε να κινηθεί στον χώρο σαν να τα παιδιά αυτά να ήταν 25 χρονών και όχι 14. Είναι ζητούμενο αυτό, ανεξάρτητα το παιχνίδι και την πίεση και το στόχο που έχει αυτό. Το ζητούμενο είναι ακριβώς αυτό, να ό,τι κάνεις όλη τη χρονιά, βάσει τις φιλοσοφίες και τις εκπαιδευτικές διαδικασίες που έχεις, να το βγάλεις στα κρίσιμα παιχνίδια, εκεί θέλεις να το κάνεις. Οπότε το κυριότερο θέμα που είχαμε να συζητήσουμε και να παίξουμε τα παιδιά ήταν να ακολουθήσουμε το ίδιο πλάνο, γιατί είναι ένα παιχνίδι όπως όλα τα άλλα. Απλά είναι ένα Final Four και ένα ημιτελικό και ένα τελικό. Αλλά το παιχνίδι πρέπει να είναι το ίδιο. Μάλιστα. Από εδώ και πέρα, αφού το πετύχαν ό,τι πετύχαν αυτά τα παιδιά, τι θα κάνουν, θα ανεβαίνουν κατηγορία, πάνε στην ΚΑΠΑ 17, έχουν ακόμα χρόνο στην ΚΑΠΑ 15, ήταν οι ηλικίες πιο μικρές, πώς είναι ακριβώς το πλάνο? Τώρα μέχρι τέλος της χρονιάς συνεχίζουμε, έχουμε άλλους 2 μήνες στην ΚΑΠΑ 15, πάλι συνεχίζουμε τη δουλειά. Θα αλλάξουμε πάλι κάποια στοιχεία όσον αφορά την εκπαιδευτική διαδικασία, θα πάμε ενδεχομένως πιο σε κάποια στοιχεία, κάποιες αδυναμίες να τις βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο και από τη νέα χρονιά με το καλό κάποια παιδιά θα προχωρήσουν στην ΚΑΠΑ 17. Είναι μέχρι να φτάσουν σε επίπεδο ανδρικής ομάδας, έχουν πολύ δρόμο μπροστά τους. Αλλά ήδη έχω δει δημοσιεύματα, και εγώ και ο Στέλιος το σχολιάζαμε πριν εδώ πέρα για αγάπη, δημοσιεύματα υπερβολής για αυτά τα παιδιά. Πόσο δύσκολο είναι για σένα να κρατήσεις τα μυαλά τους στο έδαφος, ειδικά στην περίπτωση του Κούτσια που έδειξε και μια ηγετική φυσιογνωμία και εκπληκτικά ποδοσφαιρικά στοιχεία, να μείνουν προσγειωμένα και να δουλεύουν σωστά, γιατί έχουν τεράστιο δρόμο μπροστά τους ακόμα.
Φυσικά, ακόμα δεν έχουμε πετύχει κάτι. Είναι πολύ δύσκολο αυτό. Το κυριότερο που λέμε συνέχεια είναι η ταπεινότητα. Πρέπει να είναι ταπεινοί, πρέπει να δουλεύουν, πρέπει να έχουν το κεφάλι κάτω. Πρέπει να είναι συνέχεια σε μια διαδικασία προπόνησης σκληρής δουλειάς. Είναι δύσκολο για μας. Δεν χρειάζεται μεγάλη προβολή για τα παιδιά αυτά. Πρέπει να έχουν αυτό που αναλογεί. Στη δικιά μας θέση είμαστε υποχρεωμένοι να τους δείξουμε τον δρόμο το σωστό. Υπάρχει ένας ανταγωνισμός εσωτερικός και τι λέω. Πρώτη ομάδα πρωτάθλημα. ΚΑΠΑ 19 πρωτάθλημα. Η ΚΑΠΑ 15 χθες που μπήκε είχε στο μυαλό της και εσείς κακά τα ψέματα και όλα τα παιδιά που ήταν μέσα. Είχε στο μυαλό της ότι έχουμε την υποχρέωση να συνεχίσουμε αυτό το σερί. Με την καλή έννοια. Δηλαδή θέλουμε ο ΠΑΟΚ να μεγαλώσει, βλέπουμε ότι ο ΠΑΟΚ μεγαλώνει, θέλουμε να είμαστε κομμάτι αυτό. Τα παιδιά νιώθουν και γνωρίζουν και ξέρουν ότι είναι κομμάτι της ιστορίας του ΠΑΟΚ και βλέπουν τον ΠΑΟΚ να μεγαλώνει. Θα ήθελαν και αυτοί να πάρουμε το πρωτάθλημα. Θέλουμε τώρα, η πρώτη κουβέντα τους είναι άντε μακάρι να το πάρει και η ΚΑΠΑ 17 με την αφέλειά τους, με αυτή που έχουν. Είναι σημαντικό να είναι κομμάτι της ιστορίας του ΠΑΟΚ που μεγαλώνει έτσι. Είναι πολύ ευχάριστο. Γιατί κατά ψέματα τώρα το έχει πάρει ΚΑΠΑ 15, το έχει πάρει ΚΑΠΑ 19. Το παίρνει οι ανδρών, το έχουν πάρει οι γυναίκες. Αν το πάρει και 17. Έχουμε και το κύπελο. Ναι, θα είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Εντάξει, δεν θα έχει ξανασυμβεί ποτέ αυτό. Νομίζω δεν θα έχει ξανασυμβεί και μακάρι να συμβεί. Απόστολε, πολλά από τα παιδιά που έχεις είναι μακριά από το σπίτι τους. Άλλα είναι από την Μακεδονία, άλλα από τη Θράκη, άλλα από τη Στερεά Ελλάδα. Ουσιαστικά μεγαλώνουν με τον ΠΑΟΚ, εντάξει. Πόσο εύκολο είναι τα παιδιά αυτά να μεγαλώσουν σε μια ηλικία 13, 14, 15 χρόνια μακριά από το σπίτι τους και τους γονείς τους? Κοιτάξτε, είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολλά παιδιά από αυτά τα οποία, από αυτή την ομάδα που είμαστε 6 χρόνια μαζί και πολλά παιδιά είναι εκτός Θεσσαλονίκης. Βέβαια στην αρχή πηγαίνουν, έρχονταν. Είναι πολύ σημαντικό να ζουν με την οικογένεια του ΠΑΟ γιατί πρέπει να τους προσφέρεις τα πάντα. Είναι οι στιγμές που θα πρέπει στις αναχώγες, στις λύπες, στους έξω από το ποδόσφαιρο να είμαστε δίπλα τους. Να έχουμε την επικοινωνία με το σπίτι. Οι γονείς μας έχουν αφήσει τις ψυχές τους στην ουσία που εμείς είμαστε υπεύθυνοι γι' αυτό. Είναι πολύ δύσκολο, αλλά τα καταφέρουμε μια χαρά και έχουμε φανταστικό κλίμα μέσα στην ομάδα. Δηλαδή τα παιδιά μεταξύ τους έχουν καταφέρει και ο ένας βοηθάει τον άλλον. Είναι κάτι εκπληκτικό. Και αν μπορούσε να υπάρχει, ας πούμε, μια κάμερα να έβλεπε στα αποδυτήρια πώς είναι ή πώς ήταν, ας πούμε, στο ημίχρονο μετά το 1-0 που χάναμε από τον Ολυμπιακό, θα έλεγε κανένα, δεν θα το πίστευε κανείς αυτό που έβλεπε. Την ομοψυχία τους. Εγώ πάντως είδα ένα σκηνικό το οποίο το βλέπω σπάνια και σε οποιαδήποτε ηλικία. Στην φάση του Σμιλίδη που δεν τη πάει στον Κούτσια, πάει ο ίδιος ο Κούτσια που συνήθως 99% φορές ο Φόρ θα αρχίσει να ορίεται. Πάει ο ίδιος ο Κούτσια και του δίνει η ψυχολογία. Τα αγκαλιά, ναι. Εγώ αυτή την φάση μπήκα σε θέση του Κούτσια που εγώ δεν θα τη δούσα ποτέ έτσι. Για να είμαι ειλικρινής. Αλλά είδα τον αρχηγό της ομάδας να πηγαίνει και να αγκαλιάζει τον παίκτη που πήρε τη λάθος απόφαση. Προφανώς, εγώ με αυτό που είδα, δεν θα την ξαναπάρει αυτή τη λάθος απόφαση. Γιατί μιλάμε πάντα για εκπαιδευτικές διαδικασίες. Είναι δουλειά καθημερινή όλο αυτό. Είναι δουλειά καθημερινή. Είδαμε, Απόστολε, σε ένα βιντεάκι του λεωφορείου ότι τα παιδιά αναγνωρίζουν και τη συμβολή του Ιβάν Σαββίδη σε όλο αυτό. Δηλαδή που τους παρέχει τη στέγη, την εκπαίδευση, που έχουν πράγματα που άλλοι συναθλητές τους σε άλλες ομάδες ούτε κατά διάνοια θα έχουν, γιατί δεν είσαι μόνο εσύ. Είναι μαζί σου και ένα επιτελείο που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από μια επαγγελματική ομάδα. Έτσι δεν είναι? Φυσικά, φυσικά. Το αναγνωρίζουν, είναι πολύ μεγάλη η συμβολή της διοίκησης και της οικογένειας Σαββίδη. Πραγματικά, παιδιά, έχουμε τα πάντα και μπορούμε να δουλέψουμε σε επαγγελματικά πρότυπα. Έχουμε το κομμάτι ανάλυσης, έχουμε το οποίο μας βοηθάει πολύ, έχουμε τα πάντα πραγματικά. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Να ξεκινήσω να μιλήσω, να μιλάω. Από αυτή την ηλικία μπαίνει το βίντεο ανάλυση και των αγώνων και της προπόνησης ή πάμε λίγο παραπέρα? Μπαίνει. Ε? Βέβαια, όχι όσον αφορά το αποτέλεσμα. Καθημερινά στην προπόνηση μπορεί να έχουμε βίντεο ανάλυση για να αναλύσουμε τα λάθη, να τα δουν οι ίδιοι, γιατί άλλο να τους το λες και άλλο να το βλέπουν. Ναι. Να δούμε και εμείς τους εαυτούς μας, σαν προπονητές. Όλη η διαδικασία, όλη τη χρονιά ήταν ακριβώς. Και φυσικά και στο Final Four. Είδαμε λίγο ότι στον πάγκο ήσουν πολύ ήρεμος. Δεν φώναζες, δεν... Αυτό είναι μια επιλογή, είναι του χαρακτήρα σου, είναι μια επιλογή, ένα ύφος που θέλετε να επιβάλλει ο ΠΑΟΚ στον πάγκο του? Γιατί έχουμε δει και αντιδράσεις προπονητών σε αυτές τις ηλικίες που δεν τις λες και normal.
το σημαντικότερο είναι να βλέπουν τα παιδιά ότι είσαι ήρεμος και ότι πιστεύεις σε αυτά. Όταν έχεις δουλέψει όλη τη χρονιά, το δουλεύεις τόσα χρόνια αυτά τα παιδιά και έχεις πει τα πάντα, νομίζω ότι το παιχνίδι είναι δικό τους. Πρέπει να το ευχαριστούν αυτοί. Mm-hmm. Το να φωνάζεις και να... Εντάξει, κάποια στιγμή ενδεχομένως θα πρέπει να τους ενεργοποιήσεις, αλλά το να κατευθύνεις συνέχεια και να φωνάζεις, σαν να τους αφαιρείς το παιχνίδι τους. Mm-hmm. Το παιχνίδι είναι δικό τους και πρέπει να το ζήσουν αυτοί. Αυτό είναι ένα ύφος που επιβάλλει γενικά ο ΠΑΟΚ. Δεν βλέπω. Όποτε βλέπω παιχνίδια των Ακαδημιών, δεν βλέπω αντιδράσεις από τους πάγκους. Είναι θέμα της σχολής καθαρά, γιατί ο ΠΑΟΚ έχει τη δική του σχολή πλέον. Μπορούμε να το πούμε αυτό. Ναι, ναι. Γιατί... Και ταυτόχρονα εκπαιδευόμαστε κι εμείς αυτοί. Μα και για εσάς είναι εκπαιδευτική διαδικασία, έτσι. Ναι, βέβαια. Απόστολε, είσαι χρόνια στις ακαδημίες του ΠΑΟΚ. Έχεις περάσει και από την ΚΑΠΑ 19 δίπλα στον Παύλο Καρσία. Πολλά από τα παιδιά της φετινής ΚΑΠΑ 19 που έχουν γίνει πολύ λόγος, δικαιολογημένα νομίζω, το έχουμε πει και εγώ και ο Σταύρος και το βλέπει και ο κόσμος, τα έχεις υπό τις οδηγίες σου. Πες μας δύο λόγια για τη φουρνιά αυτή που είναι τόσο η ΚΑΠΑ 19, αλλά και για τον Παύλο Καρσία κατά προέκταση, γιατί τον έχεις ζήσει και από κοντά. Να μιλήσω πρώτα για τον Παύλο. Εντάξει, είμαστε ένα χρόνο μαζί. Ό,τι και να πω μπορεί να είναι λίγο. Ήταν μεγάλο σχολείο, έχεις να μάθεις πάρα πολλά πράγματα από αυτόν τον άνθρωπο. Πραγματικά μπορώ να μιλάω μέχρι το απόγευμα. Είναι σχολείο μεγάλο. Πήρα πολλά πράγματα, έμαθα πολλά πράγματα, είδα διαφορετικά πράγματα που μπορεί να μην τα έχω στο μυαλό μου. Έχει παίξει σε πολύ ψηλό επίπεδο, πολύ ισχυρή προσωπικότητα. Είδα την ηρεμία του και εκείνος είναι πολλές φορές ήρεμος. Πήρα πάρα πολλά πράγματα, πραγματικά, και τον ευχαριστώ. Ναι. Για τα παιδιά αυτά την ΚΑΠΑ 19, που πολλά από αυτά τα ξέρεις πολύ καλά. Είναι μια φουρνιά εξαιρετική, το έχουμε πει. Το θέμα είναι το επόμενο βήμα. Είναι μια φουρνιά που δουλέψαν πάρα πολλά χρόνια. Δουλέψαν πάρα πολύ σωστά, με βάση την εκπαιδευτική διαδικασία, αυτό που λέμε και το πλάνο. Πραγματικά φτάσαν στο απόγειό τους στην Ακαδημία και νομίζω ότι τώρα πρέπει να κάνουν το επόμενο βήμα. Τους πιστεύουν πάρα πολύ και πιστεύω, επειδή τα έχω ζήσει κιόλας, ότι τους αξίζει πραγματικά να φτάσουν σε υψηλό επίπεδο. Γιατί είναι πολύ υψηλό επίπεδο που τους έρχεται. Ο ΠΑΟΚ τι πρέπει να κάνει για να υπάρξει καλή μετάβαση προς το ανδρικό ποδόσφαιρο? Γιατί κακά τα ψέματα, αυτό είναι το πρόβλημα πλέον. Ο ΠΑΟΚ μπορεί να εκπαιδεύσει, αλλά η δομή του ελληνικού ποδοσφαίρου είναι τέτοια που δεν έχει φροντίσει για τη μετάβαση από το ποδόσφαιρο ακαδημιών στο επαγγελματικό. Είναι πλέον αναγκαία η δημιουργία β' ομάδας? Νομίζω ότι είναι μεγάλη κουβέντα αυτή, την οποία πλέον συνέχεια τη ζητάμε. Ναι, είναι αναγκαία. Πρέπει να βρεθεί το τέχνη αυτό για να μπορέσει να μπορέσουν αυτά τα παιδιά να φτάσουν στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Mm-hmm. Και ο ΠΑΟΚ το χρειάζεται αυτό, γιατί ο ΠΑΟΚ μεγαλώνει στην πρώτη ομάδα, τα κατά ψέματα. Δεν μπορείς εύκολα να βάλεις ποδοσφαιριστές. Τα παιδιά της ακαδημίας έρχονται και είναι ακόμα καλύτερα κάθε χρονιά. Οπότε σε αυτό το κενό θα πρέπει με κάποιο τρόπο να το καλύψουμε. Θα είναι β' ομάδα, θα είναι, δεν ξέρω, κάποιες συνεργασίες. Τώρα αυτό είναι υπεύθυνη διοίκηση να το λύσει. Αλλά σαφώς υπάρχει θέμα. Η διοίκηση τι να λύσει? Η διοίκηση έχει προτείνει καμιά 500 φορές να γίνει β' ομάδα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Και οι άνθρωποι πετάνε χαρταετό 365 μέρες το χρόνο. Το ποδοσφαιρικό παραγωγικό δυναμικό της χώρας είναι, αν μη τι άλλο, λίγο αστείο. Θα πρέπει να αλλάξει, θα πρέπει να αλλάξει πραγματικά. 100% έτσι είναι. Σε ευχαριστούμε πολύ, Απόστολε. Να είσαι καλά. Που είσαι μαζί μας. Καλή επιτυχία στη συνέχεια. Θα πάτε σε κάποιο τουρνά στο εξωτερικό, στα κοντά? Τι λέει το πλάνο? Έχουμε ένα τουρνά στο τέλος Μαΐου στο Κατάρ. Μια συνεργασία που έχει κάνει. Θα γίνει και τελικός. Να έχουμε κόσμο, καλό είναι. Πώς είστε, καλή πενταριά, μια χαρά στην κερκίδα, άσχημα. Εντάξει. Αυτό είναι το τέλος και μετά τα παιδιά πάνε να ξεκουράσουν. Αλλά έχουμε ένα δίμηνο ακόμα που σχεδόν που συνεχίζουμε τη δουλειά μας. Δεν τελειώνει, επειδή τελείωσε χθες με το πρωτάθλημα, δεν τελειώνει η δουλειά μας. Καλά, εννοείται. Τι έκανε, 5 μήνες διακοπές? Ούτε μπασκετμπολίστες δεν κάνουν τους. Σε ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά και συγχαρητήρια και πάλι. Συγχαρητήρια. Να είστε καλά, να είστε καλά. Στο Κατάρε. Μπράβο τα παιδιά. Η ΚΑΠΑ 12 πηγαίνει στην Τουρκία. Η ΚΑΠΑ 15 πηγαίνει στο Κατάρ. Μια χαρά. Ναι, αυτές τις μέρες είναι σωστά. Ωραία. Ωραία τουρνουά αυτά. Και πολύ χρήσιμο νομίζω για τα παιδιά. Θέλεις να πούμε λίγο για το χθεσινό, τι προέκυψε με τον ΑΚΠΟΜ που έχει ένα μικρό θέμα? Ναι. Θες να σου το πω επίσημα, πώς λέγεται, Στέργιο? Επίσημα, πες το, ναι. Να μιλάμε με επίσημους όρους. Λοιπόν, άκου τι έχει τώρα. Έχει κάταγμα. Καταλαβαίνεις, εντάξει.
διάφυσης τρίτου μετακαρπίου, δεξιά, χωρίς παρεκτόπιση. Ναι, εδώ ακριβώς είναι. Εδώ που σου δείχνω το χέρι. Θα μπορέσει να έρθει. Το τρίτο μετατάρτιση. Ναι, για περίπου 4 με 6 εβδομάδες. Όσον αφορά στο μάτς με τη Λάρισα, έχει να κάνει καθαρά με το αν αντέχει τον πόνο ή όχι. Αν αντέξει τον πόνο, θα είναι και διαθέσιμος κανονικά, εφόσον φυσικά βγάλει και κάποιες προπονήσεις μέσα στην εβδομάδα. Αν δεν είναι καλά το χέρι του αυτές τις μέρες, το πιο κακό σενάριο τον θέλει να χάνει τη Λάρισα και να είναι διαθέσιμος από το επόμενο παιχνίδι και μετά. Ναι. Κανονικά. Με τον Άρθικα, βέβαια, όλο αυτό το διάστημα. 4 με 6 εβδομάδες. Εντάξει, στην Άρθικα. Το πας όλο. Δεν νομίζω κάποιον γύψο, νομίζω νομερική. Όχι, θα φοράει το. Έχει προοδεύσει. Ναι. Έχει προοδεύσει. Εδώ έχουμε δει. Έχουμε δει Ρεσιστέργιο εκείνη τη μάσκα, την περιβόητη που φορούσε. Ποιο τη φορούσε, του Παναθηναϊκού, που το έλεγαν στη μετάδοση. Ότι είναι η ειδική μάσκα που ήρθε από το εξωτερικό, εκείνη η μάσκα ειδική, ναι. Εντάξει, κάτι θα βρούμε κι εμείς έναν Άρθικα έτσι βοηθητικό να κάνει τη δουλειά. Κάπου θα γίνει η δουλειά κάπως. Από εκεί και πέρα δεν προέκυψε κάτι άλλο από χθες. Είπε και ο Λουτσέσκου ότι του Πέλκα η αλλαγή ήταν τακτική. Του Ενρίκε κούρασε περισσότερο γιατί ο Βραζιλιάνος έτρεξε πολύ, πάλεψε πολύ και έμεινε από δυνάμεις. Ο Σάκοφ είχε ένα ζήτημα, δεν παρέλαβε και το βραβείο του γιατί η σύζυγός του έχασε τον πατέρα της χθες και έφυγε κατευθείαν μετά το παιχνίδι. Και νομίζω ότι άμα θέλουμε να μείνουμε σε κάποια στιγμή, θα μείνουμε στην εικόνα του Βιερίνια με το κορτζάκι που το περίμενε έξω από το ποδητήρια. Το είδαμε και ζωντανά και στην τηλεόραση και πραγματικά ήταν πάρα πολύ όμορφη στιγμή. Εντάξει, το Βιερίνια πλέον, ό,τι και να πεις, νομίζω είναι λίγο. Γιατί μιλάμε για έναν σπουδαίο άνθρωπο, πραγματικά. Πέρα από αρχηγό, πέρα από ποδοσφαιριστή, μιλάμε για σπουδαίο άνθρωπο. Μίλησαν εκεί, της έδωσε και μία φανέλα δώρο. Αλλά ο Μπάμπης από τα Καμίνια δεν έχει την ίδια άποψη. Ο Μπάμπης από τα Καμίνια, ας αποθεώσει το φορτούνι. Και οι δημοσιογράφοι που είναι προσκύμενοι στην ομάδα που υποστηρίζει ο Μπάμπης από τα Καμίνια. Κοίτα, τώρα η μόδα είναι ο Μάτος. Για το Βιερίνια δεν ξέρω. Η μόδα είναι ένα. Η μόδα είναι ο Μάτος. Η τροπή του ποδοσφαίρου, λέει ο Μάτος. Αυτό. Οπότε για το Βιερίνια δεν ξέρω αν έχουν να πούν κάτι. Σίγουρα θα έχουν να πούν. Εντάξει, θα βρουν, μάλιστα, σε κάποια φάση. Αλλά οι απαντήσεις που δίνει η Βιερίνια συνεχώς είναι. Δεν χρειάζεται να πει κάτι παραπάνω, βασικά. Εκεί σταματάνε όλα. Εντάξει, πολύ ωραία εικόνα και πραγματικά είναι από αυτές που μένουν. Υπάρχει και στο ΠΑΟΚ 24 το βίντεο. Να το δείτε, πολύ όμορφη στιγμή. Και το χαμόγελο του κοριτσιού πραγματικά μιλάει από μόνο του. Ναι. Πολύ ωραία. Κυριακή, ο επόμενος αγώνας. Έλα, Αριστεριό. Με τη Λάρισα. Τι ώρα? 7. 7 είναι και νομίζω ότι. Είναι όλα μαζί. Α, είναι σε αυτό για την αξιοπιστία του ελληνικού αθλήματος. Οι τρεις τελευταίες αγωνιστικές είναι όλα. Αυτή, Κυριακή, ναι. 7 η ώρα. Αν είναι σε διαφορετικές ώρες, θα κάνει θέμα. Ναι, σίγουρα. Αλλά τώρα που είναι όλα τα παιχνίδια μαζί. Ναι, είναι όλα μαζί. Κάποιο θα ξεκινήσει. Καλά, αυτά πιο πολύ τελευταία αγωνιστική. 3 λεπτά αργότερα. 3 αργότερα. 5 λεπτά αργότερα. 8, ναι. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Άλλο θα τελειώσει 9, άλλο 9 και 5, άλλο 9 και 8, άλλο 9,5. Εντάξει, βέβαια αυτά. Αλλά κατά τα άλλα ξεκινάνε όλα τα μάτς μαζί. Στο φανταστικό ελληνικό πρωτάθλημα. Ο ΠΑΟΚ θα κοιτάξει να κάνει τη δουλειά του. Λάρισα ΠΑΟΚ στο LFC Arena. Η Λάρισα με 30 έχει ένα μαξιλαράκι από τον 13ο ΠΑΣ τη τάξη των 4 βαθμών. Όμως αγωνίζεται με ΑΕΚ στο ΆΚΑ, πρωτελευταία αγωνιστική, και με Ολυμπιακό στη Λάρισα. Ναι. Ναι. Προφανώς θα κοιτάξουν οι άνθρωποι της Λάρισας και καλά θα κάνουν να πάρουν βαθμό ή βαθμούς. Ναι. Το ίδιο θα κοιτάξει και ο ΠΑΟΚ να κάνει τη δική του δουλειά. Τώρα η κατάσταση είναι 21, Λεβαδιακός, πρώτο-τελευταίος. Καλά, από όλο να το βάζουμε μέσα. Και ο Λεβαδιακός νομίζω το είπε το ποίημα. 21 Λεβαδιακός και είναι 25 Όφη, 26 ΠΑΣ, 28 Αστέρας, 29 Ξάνθη. Και η Ξάνθη είναι χαμηλά. Και η Ξάνθη είναι χαμηλά. Μέχρι και 30 ΑΕΛ πιάνει. Ναι, 32 Πανιόνιος. Νομίζω έχει όχι. Τελειώσει. Αλλά ο Λεβαδιακός το έχει πει το ποίημα. Πόμπα μετά από τόσα χρόνια. Σαν ψέμα. Κοίταξε. Σαν μια φορά πέφτουν άλλες ομάδες. Μια φορά. Δηλαδή έχουν γίνει. Για να μείνει ο Λεβαδιακός στην κατηγορία έχουν γίνει όργια. Σοκαριστικό είναι. Έχουν γίνει όργια. Δεν είναι αυτό που πιστεύει ότι κάτι θα αλλάξει μέχρι το τέλος. Λες δεν μπορεί. Τρεις αγώνες είναι κάτι. Πολύ περίεργο. Δηλαδή, φτάσαμε σημείο να λέμε ότι ο Χάιλάντερ θα πεθάνει και ο Λεβαδιακός θα μείνει στην κατηγορία, ό,τι και να γίνει. Το είπε το ποίημα. Πολύ σωστό. Δεν θα λείψει κανέναν ο Λεβαδιακός. Όχι, όχι. Ούτε το γήπεδο, ούτε τα νεκροταφεία από πίσω, ούτε η ομάδα του Λεβαδιακού. Γενικότερα δεν θα λείψει κανέναν.
Εντάξει, παρά μόνο στο Κομπότι νομίζω, γιατί και ο κόσμος του της Λιβαδιάς δεν στηρίζει και πλέον πάρα πολύ. Δεν στηρίζει την ομάδα, αλλά μην περιμένει να τα στηρίξουν οι άλλοι. Όφι, ρε, εσύ, πρέπει να σωθεί όφι. Θα παίξει Τούμπα με τον Πάοκο Λιβαδιακός και θα κλείσει τη χρονιά. Έχει την ΑΕΚ στη Λιβαδιά, αλλά δεν προλαβαίνει. Δεν θα λείψει κανέναν. Κάπου είδα ότι κάνει προσπάθεια να ανέβει ο Πλατανιάς. Ναι, εντάξει, και εγώ χθες Τούμπα. Να ξαναπούν τα χανιά στη ζωή μας. Αυτές είναι οι προσπάθειες ωραίες. Βόλος νομίζω. Είμαστε με Πλατανιά, Βόλος. Νομίζω Βόλος. Έχεις ασφάλιση νομίζω και όσο Βόλος. Κάτι. Δεν είναι άσχημα αντί για Λιβαδιά να πας στο Βόλο. Καλά πλάκα κάνεις. Μια χαρά. Τώρα... Εδώ σε φιλικό είχαμε πάει και το χαρήκαμε. Αν αντί, του Απόλλωνα, αν αντί της Ριζούπολης θα πάμε τον χρόνο στα χανιά. Δεν θα πεις όχι. Κανονικότητα. Μια κέρκυρα λες μετά. Μια κέρκυρα. Καλά, η Μυτιλίνη δεν μπορεί να την ξέρουμε την Καλονία. Συγγνώμη, Στέργιο. Δεν ξέρω και στη Σαντορίνη τι κάνουν. Τι λες. Ο αόθυρας. Για παιδιά λίγο να το δούμε το θέμα. Εντάξει. Για να το δούμε λίγο. Ο επόμενος στόχος είναι η Κέρκυρα. Να την ανεβάσουμε. Ναι. Η ιστορική ομάδα έχει πολλά να δώσει. Ναι. Κόσμο. Τοπική κοινωνία. Προσφυγική κουλτούρα. Ωραίο γήπεδο. Παραδοσιακά. Έτσι να το βλέπεις. Παραδοσιακή ομάδα της Ελλάδας γενικά. Που τη θυμάσαι παλιά. Βέβαια. Χρόνια στην μεγάλη κατηγορία. Λοιπόν, θα πάμε στο δεύτερο διάλειμμα. Αφού σας πω ότι κλείστε γύρω στα εισιτήριά σας για την κυρία επιθεώρηση στο θέατρο Βεργίνα. Προπόληση εισιτηρίων από τα εισιτήρια του καζίνου, από τα ταμεία του καζίνου όλο το 24ωρο, καταστήματα public, ticketservice.gr και τηλεφωνικά στο 217-234-567. Ένα μοναδικό υπερθέαμα με θέμα τη χρυσή εποχή της ελληνικής επιθεώρησης. Πινελόπη Αναστασοπούλου, Ζέτα Δούκα, Καρτερός Κατσούλης, Νίνα Λοτσάρη, Άρης Μακρύς, Μάκης Δελαπόρτας, πάρα πολύ. Σπουδαίοι χορευτές, όλα αυτά στην κορυφαία σκηνή της πόλης, στο θέατρο Βεργίνα, είναι προαιρετική η είσοδος στο Ρίτζεσι Καζίνο Θεσσαλονίκη. Δεν απαιτείται εισιτήριο εισόδου, απαιτείται απλά να έχετε κλείσει το 21ο έτος της ηλικίας σας. Δεν υπάρχει όριο ηλικίας αν θέλετε να πάτε στο θέατρο Βεργίνα και να δείτε την κυρία επιθεώρηση. Η Αναδομό είναι εδώ μαζί μας. Αν θέλετε να αναβαθμίσετε τη ζωή σας, είναι η κατάλληλη επιλογή. Εθνική Αντίσταση 171 στην Καλαμαριά, τα νέα του γραφεία. Να πάτε από εκεί, να μιλήσετε με του ανθρώπου στον Αναδομό, ανάλογα με τι ανάγκε σα, να εκπονήσετε ένα πλάνο. Όλα θα γίνουν με συνέπειε στο χρονοδιάγραμμα και όλα θα γίνουν με πολύ καλέ τιμέ. Δεν θα σα βγουν στην πορεία διάφορα έξτρα πράγματα. Όχι. Όλα από την αρχή, ένα πακέτο, το πληρώνετε και όλα καλά. Μέχρι εκεί, Έστεργιο, έτσι δεν είναι. Δεν θα σου πούνε, αδερφέ, εκεί που έκανε το πάτωμα. Είναι σάπιο από κάτω. Πρέπει να το αλλάξουμε όλο. 500 άρξη, και τα πετά να αλλάξουμε. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Βγαίνουν πράγματα. Ναι, όχι. Ναι. Στην Αναδομό. Αξιοπιστία και κάτω, όλα την αρχή. Σας λένε τις ιδέες τους με βάση και την εμπειρία τους. Λέτε εσείς τι ακριβώς θέλετε. Κάνετε και μια μακέτα τρισδιάστατη να δείτε πώς θα είναι ο χώρος όταν θα γίνει και όλα καλά. Και φυσικά στίχημα μαζί μας Στίχημαν. Χαμό, Στέργιο. Εγώ ετοιμάζομαι για ένα διήμερο αύριο και μεθαύριο να τα πάρω όλα. Τότε να μάσω με σημειώσει. Καλά, Στέργιο τώρα. Δηλαδή είναι άσο μπετό. Ναι, και μαζί με τον άσο τη United. Μέσα δεν παίζουν, νομίζω. Στην Αγγλία δεν ασχολούμαι καν. Με την Μπαρτσελόνα. Ρε Στέργιο, δηλαδή εσύ από τα τέσσερα μάτς. Η προσοχή μου είναι στραμμένη. Από τα τέσσερα μάτς μόνο τότε να μισεί. Στο νέο στολίδι. Ναι, δακρύσαμε. Εντάξει, Στέργιο. Ενό δισεκατομμυρίου αγάπη. Οκ, okay, εντάξει, δακρύσαμε τώρα που τα λέμε αυτά. Εύκολη πρόσβαση από κινητό, τάμπλετ, υπολογιστή με πάρα πολύ εύκολο τρόπο. Ποτάρετε και γρήγορα και με ασφάλεια. Και διεκδικείτε μεγάλα κέρδη. Κατεβάστε και το σερί το μεγάλο παιχνίδι Στίχημαν, είτε έχετε κινητό iOS είτε κινητό Android. Και με ζωστές προβλέψεις και με σερί προβλέψεων μπορείτε να διεκδικήσετε μέχρι και 100.000 ευρώ κάθε μήνα. Όλα αυτά από τη Στίχημαν. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Αφού πήγαμε στο στούντιο και διαπιστώσαμε ότι η αγάπη έχει ένα χαρτί υγείας γκοφρέ μπροστά μας. Συγγνώμη που με άρεσε. Δεν πήρα χαρτομάντιλα, ζεβασόφτ. Δεν πήρα χαρτομάντιλα. Είμαι σκληρή, δεν τα χρειάζομαι. Κολόχαρτο δουλεύει η αγάπη. Πάμε στα βασικά. Θα ακούσουμε τα γκολ σου. Δεν ήμουνα και. Δεν είσαι πολύ. Είχα νεύρα πολλά. Θα το εξηγήσω. Το καταλάβαμε. Βάλ το. Ρίξτε το. Κάνει στον Ερίκε με την περιοχή. Ερίκε σουτάρει γκολ για τον Πάοκ. Γκολ για τον Πάοκ. Την πέφτουνε στον Μάτος. Γιατί δεν τήρησε το fair play. Αλλά πιο fair play. Όλη την ώρα κάτω πέφτουνε. Ο Ερίκε σκοράρει στο 34. Απλά λαϊκά τα πεινά. Εντάξει, είναι λογικό αυτό. Στο δεύτερο είναι η έκριση. Μπίσιτς. Για τον Σάχο. Με μία Ολιβέιρα για τον Μπίσιτς βάλα από τα αριστερά. Προϋποθέσεις για τον Πάοκ. Θα βγάλει τη σέντρα. Και παλιά του Σάχο. Γκολ. Γκολ για τον Εύγεν Σάχο. Το πρώτο του στη σεζόν. Το πρώτο στη σεζόν. 2-0 ο Πάοκ. Από τη σέντρα του Μπίσιτς βάλα. Στο 78 ο Πάοκ. Εκμεταλλεύεται την πολύ καλή κυκλοφορία των παικτών του
Ανακουφισμένος ο Λουτσέσκου στον πάγκο. Ο Σάχοφ που έκανε κακό παιχνίδι σήμερα. Και τον βγάλαμε MVP. Τώρα ξυπνάει η τούμπα. Η κεφαλιά του Σάχοφ ήταν καλοσυγισμένη. Το φάγαμε τόσο στο διάλο. Ποιο? Σε φάγαμε. Η γολήτρια. Πολύ καλή συνεργασία. Είναι αυστηρή. Μην ξέρεις, δεν περνάνε τέτοια. Το τρίγωνο που έγινε. Πάμε στο τρίτο. Ο Πίτσμαν θα βγάλει σωστά στο πέναλτι. Η κεφαλιά του Σάχοφ στην αριστερή γωνία του Σαράνοφ δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Μίσιτς. Ανεβαίνει ο Κροάτης. Ψάχνει τον Μπίσεσβαρ, θα φτάσει μπάλα σε αυτόν. Μπίσεσβαρ μέσα στην περιοχή. Θα κάνει το σουτ γκολ για τον ΠΑΟΚ. 3-0. Μια μέρα στη δουλειά. Μια μέρα στη δουλειά. Γιατί ήσουν κρυβισμένος, Σταύρο? Γιατί παίζαμε. Κατάλαβε και συνάδελφος ότι ήσουν κρυβισμένος από ό,τι κατάλαβα. Χάλασε μια σύνδεση. Κόπηκε και σύνδεση του συναδέρφου. Γιατί είχαμε την ατυχία και ήμασταν στο ίδιο έδρανο. Η γροθιά έκανε την πρίζα να φύγει τη θέση τη. Χτύπησε τον από πίσω στο κεφάλι. Αλήθεια. Το άνοιξε, όχι. Αγανάκτησε λίγο ο συνάδελφος. Αλλά παιδί είναι αδερφός ο Αντώνης Τσακαλέας. Θα το θυμούμε, θα το θυμίσουμε. Το συγχώρησε αμέσως. Είχε μια ευτάλητη αναμονή να ξαναζητηθεί το ίντερνετ στο ταλαμπάκι να ανάψει. Αλλά εντάξει, όλα καλά. Σκέψω, δεν πέρασε ένα αυτό. Κοίτα, εκείνη την ώρα πρώτα απ' όλα αποκλείται να συμβεί σε. Θα προλάβω εγώ να νευριάσω με τον παίκτη. Ναι, είναι η φάση του Μπίσεσβαρ που δεν τη δίνει αριστερά που είναι μόνο. Ναι. Την πουλάει στο κέντρο και τρώμε κόντρα. Πραγματικά χθες απογοητεύτηκα από τους συναδέλφους. Και σε εμάς. Δεν μπορεί να μου δίνει κορυφαίο τον Σάχοφ και τον Μπίσεσβαρ που είναι σε όλο το παιχνίδι αλλού για αλλού. Μετά το 70 ξυπνάνε και οι δύο. Για μένα ο κορυφαίος του ΠΑΟΚ είναι ο παίκτης που ξεφωνίζω περισσότερο οποιονδήποτε άλλον. Ενρίκε. Τον Ενρίκε. Ο Ενρίκε είναι ο κορυφαίος του ΠΑΟΚ χθες. Με στη βλακεία του και την τρέλα του δίνει ενέργεια στην ομάδα. Ξεκλειδώνει βασικά το μάτς. Ξεκλειδώνει το μάτς. Βγάζει πολύ ενέργεια στην άμυνα, δίνει λύσεις. Γενικά τα δίνει όλα το παιδί. Στην επιλογή που έκανε ο ΠΑΟΚ ανάμεσα σε τρελούς, πήρε τον καλό τρελό, ο οποίος έχει και 3 γκολ, αφήνοντας τον κουτοπώνυρο τρελό να κάνει μπουρδέλο τον Ατρόμητο. Αυτή είναι η αλήθεια. Ο Ερίκη δίνει πάρα πολλά στον ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή. Δίνει πάρα πολλά. Μες στο παιχνίδι θα κάνει 700 λάθη. Αλλά η διάθεσή του και η ενέργειά του δίνουν πράγματα. Σε μια ομάδα η οποία κακά τα ψέματα, όπως μου είπε σοφά ένας τέλεχος της ομάδας, ότι πάντα τα τελευταία σπριντ είναι τα πιο δύσκολα. Ο ΠΑΟΚ δηλαδή έφτασε. Ναι. Εδώ και τώρα είναι να του φύγει το στρες. Ναι. Να το φτάσει στο τέλος, να τελειώσουμε, να αγκαλιαστούμε και να κάνουμε τη δουλειά. Εδώ λοιπόν σε αυτό το momentum που όντως η ομάδα δείχνει σημάδια ψυχολογικής κόπωσης, ναι. Μέχρι να το κλειδώσει για να μπορέσει να κοιτάξει μετά τον τελικό, τον ημιτελικό, τον δεύτερο και τον τελικό. Βάλε μέσα και τη σωματική. Η σωματική ρε φίλε τώρα, εντάξει. Η σωματική του τελευταίου στέριο. Η σωματική παρέρχεται 48 ώρες μετά από ένα παιχνίδι. Η ψυχολογική είναι. Ναι, ναι. Εμείς είμαστε κουρασμένοι. Ψυχολογικά. Δεν θα είναι αυτή. Εγώ αισθάνομαι ράκος. Ναι, ναι. Εγώ τελείωσα το παιχνίδι και είχα νεύρα που δεν παίξαμε. Και είχα νεύρα κυρίως για το πανηγυράκι που στήθηκε. Με τους αφελείς όλους που μου φτιάξαν ένα κλίμα. Θα γκελάρει ο Ολυμπιακός και θα το σηκώσουμε χθες. Δεν αναφέρεις τον κόσμο. Αναφέρομαι σε σελίδες στο Facebook, αναφέρομαι στον τύπο, μια μερίδα έτσι. Που το κότσαρε. Ο Ολυμπιακός, παιδιά, κατακτά τίτλους 100 χρόνια. Δεν υπάρχει περίπτωση να χάσει παιχνίδι σαν τον Πανετολικό. Ναι. Δεν υπάρχει. Αν θες να γίνεις, εμείς τώρα αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια περίοδο που προσπαθούμε να κατακτήσουμε ένα τίτλο όντας σοβαρή, έτσι ώστε να αποκτήσουμε και το know-how. Αυτό που έχει ο Ολυμπιακός στο DNA του, το έχει. Δεν μπορούμε να πούμε δεν το έχει. Μόνο ηλίθιος μπορεί να πει ότι δεν το έχει ο Ολυμπιακός αυτό το πράγμα. Ωραία. Εδώ λοιπόν εμείς πρέπει να κοιτάμε τι κάνουμε εμείς. Όχι τι κάνει ο Ολυμπιακός. Εμείς λοιπόν ήμασταν υποχρεωμένοι χθες να πούμε πάρα πολύ σοβαρά. Αυτό το πανηγυράκι που στήθηκε δεν βοήθησε την ομάδα να πει σοβαρά. Δεν της πέρασε το κατάλληλο μήνυμα. Όλα στο ποδόσφαιρο είναι μια λεπτομέρεια. Όλα πρέπει να τα υπολογίζεις.
Γι' αυτό ήμουν τρελαμένος. Γιατί κατάλαβα το πανηγυράκι. Δεν υπάρχει πανηγυράκι στον πρωταθλητισμό, παιδιά. Πανηγυράκι στον πρωταθλητισμό υπάρχει όταν το κλειδώσεις. Όχι πριν. Ειδικά μετά τα περσινά. Ειδικά μετά τα περσινά. Δεν λες καλά που ο Βιερίνη έκανε και τον τερματοφύλακα στο 59. Ναι. Γιατί θα είχαμε μετά δύο πτώσεις ανά σεκόντ το τελευταίο μισάωρο και δεν θα υπήρχε. Ναι, δεν γίνεται έτσι όμως. Δεν γίνεται πάντα να εμφανίζεται ο Θεός Βιερίνη, ο απομηχανής, για να σώσει την κατάσταση. Κάρμα και εδώ. Κάρμα και εδώ. Κορυδεύανε τερματοφύλακα στη Λαμία με το χέρι, με το χέρι. Ναι, ναι, πάρε, το. Πάρε και το πόδι. Πάρε και το τερματοφύλακα όντως. Ναι. Για να βάλεις μυαλό και εκεί. Ναι. Είναι, αυτά που γίνονται είναι απίστευτα, εντάξει. Δηλαδή, όταν μαζέψεις, θέλει πολύ μυαλό, καθαρό μυαλό, ό,τι έγινε σε όλους τους αγώνες με πρόσωπα, με καταστάσεις. Ναι. Είναι ένα βιβλίο 200 σελίδων εύκολα. Ναι, δηλαδή, ναι, για πλάκα, για πλάκα. Δύο ημερών. Για πλάκα. Εδώ λοιπόν, προσεγγίσαμε κάτω στο παιχνίδι, γι' αυτό ήμουν εκνευρισμένος. Σε κακή μέρα όλοι πριν το στόπερ. Όλοι. Σωστό. Η νευρικότητα που βγάζει ο Ακπόμ μπροστά είναι πλέον μύθος. Δεν υπάρχει φάση που να έχει μείνει όρθιος. Είπες ότι κάθε φορά που μιλάς για τον Ακπόμ σκέφτεσαι συνεργείο αυτοκινήτων. Σε κάποια φάση. Το θυμάμαι καλά. Πείτε και εδώ την ώρα. Σκεφτούμε συνεργείο αυτοκινήτων. Ασφάλεια. Ασφάλεια, μπράβο. Ασφάλεια, ναι. Αφού πάει τρακέρνη συνεχώς. Εδώ το χέρι του που το έχει χτυπήσει και είπαμε πριν τι έχει. Ο ίδιος πιστεύει ότι το χτύπησε μόνος του. Ο γιατρός του ΠΑΟΚ έλεγε ότι είναι από πάτημα. Δεν το κατάλαβα. Να του βγάλει άκρη τώρα. Ο Ακπόμ πρέπει να ηρεμήσει. Γενικά, εγώ αυτό το συμπέρασμα που καταλήγω μετά τα χθεσινά και με έχοντας και εικόνα από τα προηγούμενα είναι ότι ο ΠΑΟΚ από εδώ και πέρα στα πόσα, στα πέντε. Πόσα μάτσα έχουν μείνει. Πέντε, παιχνίδια, τρία, πέντε, ναι, επίσημα παιχνίδια. Ναι. Μαζί με το τελικό πέντε, αν περάσουμε δηλαδή στον ημιτελικό, γιατί είναι παιχνίδι. Ναι. Και το σεβόμαστε. Ωραία. Για μένα πλέον, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί το ρόστερ και με την κατάσταση των παικτών, έτσι όπως τη βλέπω, μάλλον είναι μονόδρομο το να πάει με τρεις στα χαφ. Όπως τελείωσε το παιχνίδι. Γιατί χθες ο ΠΑΟΚ αλλάζει αποτελεσματικότητα, αλλάζει λειτουργία όταν μπαίνει ο Μίσιτς σαν τρίτος. Ο Λουτσέσκου που ουδέποτε σκεφτόταν να πάει στο 4-3-3 το καθαρό, το κάνει στο προηγούμενο παιχνίδι με την Τρίπολη, νομίζω, το κάνει και χθες. Δηλαδή αρχίζει και μπαίνει στο μυαλό του. Και επειδή η κατάσταση των εξτρέμ μας δεν είναι και αμάλαμαν, ο Ζαμπά είναι η ώρα να τραβηχτεί το αυτί του. Δεν έχει το μυαλό του συγκεντρωμένο. Είναι αγάπη κουβέντα που κάναμε, ναι, θυμάσαι. Ναι, ναι, ναι. Παραδέξει την εμπειρία μου. Ναι, Σταύρο. Έτσι, μπράβο, να τα λέμε όλα. Ναι. Ναι, Σταύρο, λάζει και το σαρδόνιο το γέλιο. Ναι, ότι. Το ειρωνία, ναι, Σταύρο, για να τα ακούσεις αυτά. Ναι. Δεν προκύπτει όμως ότι κάνει βάρη και τέτοια που λέμε. Όχι, άλλο κάνει. Δεν προκύπτει. Δεν προκύπτει ότι κάνει έξτρα πρόγραμμα. Άλλο κάνει ξαφνικά από γρήγορος, έγινε αργός. Μπράζεται λίγο παραπάνω, τέλος πάντων, ναι. Ναι. Εδώ λοιπόν, αυτάκι στην άκρη, ισχύα και τέτοια τα τρώμε, παπάς είναι αυτά. Ναι, ναι. Εντάξει. Λίγο να βάλει μυαλό και το ξανασυζητάμε. Ο Λεμιός είναι τραυματίας. Λογικά τώρα για Λάρισα θα είναι ο Λεμιός, βέβαια. Θα είναι. Ο Λάρισα. Ο Λεμιός θα είναι στη Λάρισα, ναι. Λαρίσα, όπως το λέει και ο. Ναι. Το θέμα ποιο είναι τώρα όμως. Ότι ο ΠΑΟΚ, έτσι όπως είναι τα εξτρέμ του και με τον Μπίσεσβαρ επιβαρημένο, πιο λογικό βρίσκω να πάει με τρεις μέχρι το τέλος σεζόν. Να πάει δηλαδή σε μια τριάδα Κάνια Σάχοφ Ολιβέιρα, Κάνια Μίσιτς Ολιβέιρα. Που ο Μίσιτς είναι και καλός. Μια χαρά είναι ο Μίσιτς. Ναι. Ο Μίσιτς με το που μπήκε χθες, ο ΠΑΟΚ έγινε αποτελεσματικός. Έχει συμμετοχή και στις δύο φάσεις. Τον γκολ. Αυτός δημιουργεί το ένας με έναν με τον Μπίσεσβαρ στο τρίτο. Συμμετέχει στο καλύτερο συνδυαστικό κομμάτι του αγώνα του ΠΑΟΚ χθες. Με την πίσω πάσα στον Ολιβέιρα, ο οποίος βρίσκει και κάνει την κύπα στον. Κύπα, να μαθαίνεις. Ναι. Στον Μπίσεσβαρ και αυτός βρίσκει τον Σάχοφ. Αρχίζει λοιπόν ο Μίσιτς να δείχνει πράγματα. Εγώ λοιπόν αυτό θα έκανα στη θέση του Λουτσέσκου, αναγνωρίζοντας ότι η μεσοεπιθετική μου δεν είναι στην καλύτερη δυνατή κατάσταση. Ναι. Εντάξει, ο Μπίσεσβαρ είναι ο πιο ποιοτικός μου, θα μπει αριστερά. Δεξιά μπορεί να διαλέξουμε ανάμεσα στους δύο. Εντάξει, και μετά να υπάρχει βάθος με Πέρκα, Καντουρί κτλ. Κτλ. Possible. Ε? Possible. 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 Τι ωραία πράγματα. Κοιτάξτε, ένα παιχνίδι τώρα σίγουρα απαιτητικό αυτό που έρχεται. Στη Λάρισα. Ναι.
εφόσον πάω κάνει και σε αυτό εκεί. Αυτό που πρέπει, μετά υπάρχει δυνατότητα, καθώς ο Λεβαδιακός θα δει στην Τούμπα, παιχνίδι που δεν έχει τις απαιτήσεις θεωρητικά πάντα όπως έχει αυτού της Λάρισας, εκεί μπορεί και να δοκιμάσει κάποια πράγματα ο Λουτσέσκου για αυτό που λέει ο Σταύρος ή κάτι άλλο, να δώσει ανάσες, γιατί εντάξει, υπάρχει το ψυχολογικό κατά 80% για μένα και κατά 20% υπάρχει το σωματικό σε παίκτες προχωρημένης ποδοσφαιρικά ηλικίας που έχουν παίξει το 80-85% των παιχνιδιών φέτος. Και δεν είναι λίγα, ούτε ξεκίνησαν νωρίς. Τέλος Ιουλίου ξεκίνησε ο ΠΑΟ και είμαστε. Ο ΠΑΟ ξεκίνησε με υψηλή ένταση, τελειώνει με υψηλή ένταση. Δηλαδή στο Μάτος δεν μπορεί να μην βάλει την κουβέντα ότι έχει και σωματική καταπώνηση. Ο Μάτος όμως ξέρει να το διαχειρίζεται κιόλας. Ούτε είναι 25 χρονών. Ο Μάτος έκανε μια κοιλιά τετράμινη. Και τώρα επανήλθε. Επανήλθε στα μάτς που καίει, που ξέρει και ο ίδιος συνειδητά ή υποσυνείδητα ότι πρέπει να δώσει κάτι παραπάνω. Όταν κάνεις πρωταθλητισμό, όλα καίνται. Ναι, εντάξει. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο δεν καίει. Αλλά η ουσία είναι ότι η ομάδα αυτή τη στιγμή πρέπει να βρει μια φόρμουλα να γίνει πιο συμπαγής και να βγάλει καλύτερη ενέργεια και αποτελεσματικότητα. Χθες δηλαδή, εμένα με προβλημάτισε και δεν είναι η πρώτη φορά. Με τον Αστέρα Τρίπολης δεν παίξαμε μπαλάρα, αλλά το ελέγξαμε 100% το παιχνίδι. Mm-hmm. Δεν είχαμε θέμα. Εντάξει, χθες απλά ήταν και η Λαμία μια καλή ομάδα. Δηλαδή, η απείλησε, είχε και τη φάση και με τον Παράλη στην κεφαλιά. Είχε και κάποια καλά σουτ. Είχε γενικά καλή παρουσία. Αλλά δεν ήταν και ο ΠΑΟΚ πολύ αργό κέντρο. Ο Ολιβέιρα Σάκοφ δεν. Δεν φάνηκε καθόλου στο μεγαλύτερο κομμάτι. Οι αλλαγές δεν βοήθησαν. Δηλαδή, ειδικά ο Ελκαντουρί, δεν νομίζω να κατάλαβα ότι μπήκε στο γήπεδο. Ναι, πάλι ο Ελκαντουρί δεν προσέφερε πολλά. Ο Σβιντέρσκι, λίγα πράγματα. Εντάξει, όσο έπαιξε, είχε μια ενέργεια από τα αριστερά, είχε λίγο πίεση, έκανε εντάξει. Κοίτα, ό,τι μπορούσε, έκανε το παιδί. Ανάλογα πώς θα είναι ακόμα, ο Σβιντέρσκι μπορούμε να το δούμε και είναι βασικό στη Λάρισα. Ο Σβιντέρσκι θα παίξει στη Λάρισα. Το θέμα είναι πλέον ποιο θα πάει. Δηλαδή, ο Ακπόμ σου δίνει κάποια πράγματα. Ναι. Δεν βγαίνει στον κόλ τελευταία. Καλά, αυτό που χάνει χθες. Που εγώ ακόμα δεν έχω καταλάβει. Το ρίχνει out. Εγώ αλλά κατάλαβα ότι η μπάλα μπήκε μέσα. Ξεκινάμε τα βασικά στη μετάδοση. Και νομίζω ότι δίνει offside και μανουριάζω με τον βοηθό. Αλήθεια. Να σηκώσει τη σημαία. Δεν το άκουσα αυτό. Το έγραφα εκείνη. Ναι, ναι. Δεν πέρασε καν από το μυαλό μου. Το σύνδρομο Ακπόμ. Δεν πέρασε καν από το μυαλό μου. Ότι δεν το έβαλε. Ακύρωσαν κόλ κανονικό Ακπόμ και τέτοια. Τι είπε. Δεν είπα τίποτα. Όχι, όχι. Λέω τι σηκώνει. Λέω η ευθεία. Είναι αγού. Και μου λέει από μέσα από το στούντιο. Σταύρο, έξω πλάσα. Λέω τι. Έξω πλάσα. Άρα λοιπόν, αφού έχει εσύ το σύνδρομο Ακπόμ, φαντάζεσαι το παιδί το ίδιο τι έχει με αυτά που του έχουν κάνει. Καλά, και offside να ήταν, εκείνο δεν το χάνει. Πραγματικά. Δηλαδή ο Σάκοφ τη ρίχνει πάνω στο Σαράνοφ, πάει μπάλα στον Ακπόμ, είναι μόνος, out. Δεν ήταν καλή στιγμή για τον Ακπόμ. Και όντως γενικά νομίζω ότι του βγαίνει λίγο παραπάνω άγχος γιατί δεν έχει νούμερα τελευταία. Δηλαδή κάνει δουλειά γύρω-γύρω, πιέζει, κλέβει, τρέχει, αλλά δεν έχει την ουσία. Το καλό είναι ότι η αμυντική πεντάδα μαζί με Πασχαλάκη δουλεύει πολύ αποτελεσματικά στην άμυνα. Και αν πάει, παιδιά, αυτό μέχρι το τέλος, υπάρχει ποιότητα ακόμα και σε κακή μέρα να βρει ο ΠΑΟΚ τα γκολ που θέλει. Μεγάλη υπόθεση η άμυνά σου να δουλεύει ρολόι. Ναι, σίγουρα. Και όταν έχεις ποιότητα, μπίσες βαρέ, έχεις Πέλκα, έχεις Ελκαντουρί, έχεις Ακπομ, έχεις Λιμιό, Ζαμπά, Ερίκη, θα γίνει η φάση. Δεν γίνεται. Εντάξει, το ιδανικό είναι να ανέβει και όλη η ομάδα. Μείναν 5 παιχνίδια. Αλλά μεγάλη υπόθεση, αυτό που λέμε όλη τη χρονιά, ότι είναι τεράστια συμβολή της αμυντικής πεντάδας μαζί με Πασχαλάκη. Από εκείνο το παιχνίδι με την Ξάνθη στα Πηγάδια, που ουσιαστικά ήταν το ντεμπούτο του Πασχαλάκη, γιατί είχε προηγηθεί το παιχνίδι με τον Ιγυνιακό, να είχαμε να λέγαμε, το 5-0. Πρώτο μάτς που έπαιξαν μαζί Πασχαλάκης, Βιερίνια, Μάτος, Κρέσπο και Βαρέλα ήταν το παιχνίδι στα Πηγάδια. Και έχουν παίξει μαζί 100-110 παιχνίδια. Τρελό σε ρήπο και ο Λουτσέσκου χθες είπε ότι μπορεί να μην το αντιλαμβανόμαστε ούτε εμείς οι ίδιοι τι πετυχαίνουμε αυτή τη στιγμή. Δηλαδή μετά θα το δεις λίγο. Ωραία. Ναι, είπε πολύ ωραία πράγματα. Και αλήθεια, είπε ότι θα ήμασταν πρωταθλητές. Είπε ψέματα δηλαδή. Όχι. Απλώς υπάρχουν πολύ ευαίσθητοι που βρήκα την ευκαιρία και μας έχει κουράσει. Εντάξει, αλλά δεν είναι και τόσο πολύ όσο άλλες φορές. Μια χαρά είναι, παιδιά, ο Λουτσέσκου. Το ξαναλέω εγώ. Θα τα ακούτε 50 χρόνια. Εμά η αλήθεια είναι αυτό που λες. Αυτές οι αηδίες, περασμένα, ξεχασμένα και αυτά, να τα πείτε εκεί που ξέρετε. Όχι, ρε, μα θα είχαν τελειώσει όλα κανονικά χθες. Με το μείον 2. Το έχεις κλειδώσει από χθες. Τελείωσε. Περασμένα, ξεχασμένα, Σταύρο και Αγάπη είναι να δώσουμε ραντεβού 12 η ώρα να έρθω εγώ το 12.30.
Αυτό είναι περασμένα ξεχασμένα. Το να σε κλέψω το σπίτι και ό,τι έχεις και δεν έχεις και να σου πω εντάξει, περασμένα ξεχασμένα. Δεν είναι, όχι. Θα τα ακούς 50 χρόνια. 200. Και από τον Λουτσέσκο και από τους φίλους του ΠΑΟΚ που καλά κάνουν και εκνευρίζουν ό,τι γράφεται στα social media για Ολυμπιακό ΑΕΚ τσουπ. Πετάγεται και ένας φίλος του ΠΑΟΚ, προκαλεί εκνευρισμό στους υπόλοιπους. Εντάξει, δεν πειράζει. Έτσι λοιπόν, έχει το έργο. Να πάμε στο τελευταίο διάλειμμα να επιστρέψουμε και με μπάσκετ και με βόλεϊ, γιατί έχουμε εξέλιξη και στο βόλεϊ ειδικά. Μπείτε στο ΠΑΟΚ να διαβάσετε μια πολύ ωραία συνέντευξη που έδωσε ο Παύλο Γκαρσία στη Φόρτσα του Σαββάτου. Πραγματικά έχει τεράστιο ενδιαφέρον. Μαζί μας τα Νάξουρ, τα κορυφαία παπούτσια. Στέργιο, δεν έχεις πάει ακόμα να πάρεις τα αθλητικά που θέλεις. Μπορούμε να πάμε σήμερα, φεύγοντας από εδώ επιτέλους. Τσιμισκή με Αριστοτέλους. Όχι, μπορείς να αγάπη. Ωραία, δεσμεύομαι σήμερα. Τσιμισκή με Αριστοτέλους στο νέο κατάστημα. Αν τώρα θέλετε κάποιο άλλο μέρος, υπάρχει και στην πλατεία Αγίας Σοφίας κατάστημα, υπάρχει και στο Mediterranean Cosmos, υπάρχει στο Ελευθέρως Βενιζέλος και σε όλα τα στόκ στην πόλη, ανατολικά, δυτικά στο κέντρο. Παντού υπάρχει ένα κατάστημα Naxus και nag.gr με δωρεάν αποστολή και αλλαγή σε όλη την Ελλάδα. Σήμερα Δευτέρα κλείστε γέρο στα εστίριά σας για την Παρασκευή και το Σάββατο για την παράσταση Η Κυρία Επιθεώρηση στο Θέατρο Βεργίνα. Εισιτήρια από το καζίνο όλο 24ωρο, καταστήματα public, διαδικτυακά στο ticketservice.gr και τελεφωνικά στο 217-234567. Μια μοναδική παράσταση, ένα μοναδικό υπερθέαμα για τη χρυσή εποχή της ελληνικής τηλεόρασης με πάρα πολλούς αξιόλογους, ηθοποιούς, τραγουδιστές και χορευτές της νέας γενιάς του θεάτρου. Κλείστε γέρος τη θέση σας στο Θέατρο Βεργίνα, γιατί απομένουν παιδιά τέσσερις παραστάσεις. Παρασκευή και Σάββατο που μας έρχονται και Παρασκευή Σάββατο 19-20 Απριλίου. Θυμίζω ότι δεν είναι υποχρεωτική για όσους πάτε στο Θέατρο Βεργίνα να μπείτε και στο Ρίτζεσι Καζίνο Θεσσαλονίκη. Η είσοδος είναι προαιρετική, δεν απαιτείται εισιτήριο εισόδου ως γνωστόν. Πρέπει απλά να έχετε συμπληρώσει το 21ο έτος της ηλικίας σας. Και στοίχημα.gr μαζί μας. Ο μέγας χορηγός του ΠΑΟΚ είναι εδώ. Έχει και καταρχάς Ατρόμητο, νομίζω, με τζίλο στο Περιστέρι, αν θυμάμαι καλά. Έχει γενικά και στα άλλα πρωταθλήματα αγώνες. Έχει Ατρόμητο, ναι. Ατρόμητος από όλων Σμύρνης είναι το μάτι, ναι. 1.44 ο ΠΑΟΚ την Κυριακή. Ναι, νωρίς είναι ακόμα. Νωρίς είναι. Η στοίχημα πάντα προχωρεί. Κανένα ειδικό μωρό είναι καλύτερο, νομίζω. Ναι. Το 1.44 τώρα. Κολομάτος. Θα το κόψουμε, να ξέρεις. Μεγάλη γκάμα επιλογών σε ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, τένις, πολλοί αγώνες και πολλές επιλογές. Από κινητό, τάμπλετ ή υπολογιστή μπαίνετε στοίχημα.gr και παίζετε πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα. Υπάρχει και το σερί και το live καζίνο όλη τη διάρκεια της ημέρας. Πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε για το τελευταίο μισάωρο που είναι πάντα 20 λεπτό. Σοκ. Εδώ στο ΠΑΟΚ 24, πρώτο της εβδομάδας. Πες τελευταίο κομμάτι, ρε, βλέπω να πεις μισάωρο που είναι 20 λεπτό. Το πώς το λέω, αγάπη, δεν είναι δικιά σου δουλειά. Λοιπόν, θα πάμε τώρα στο μπάσκετ, που δεν τα κατάφερε, στο ΆΚΑ. Άξιρε, Στέργιο, δύσκολο μάτς ήτανε, απλά ξέφυγε λίγο το σκορ. Ναι, ας το πούμε, μια κακή μέρα στη δουλειά. Τι να πούμε. Με αυτό, θα μας τα πει καλύτερα ο Νίκος. Τον έχουμε. Γεια σου, ρε Νίκο. Χαίρετε, τι γίνεται. Χαίρετε. Καλά, καλά. Πάντα καλά. Τι είναι κακή μέρα στη δουλειά, ρε φίλε. Εδώ ήτανε, πώς το λένε, δεν εμφανίστηκε στη δουλειά. Ναι. Να είναι ο Σι παρόν. Πολύ ξέφυγε το σκορ, εσύ. Το βλέπαμε λίγο στην Τούμπα. Δεν είδα ούτε λεπτό μόλις που ξεκινήσαμε. Πώς να μην ξεφύγει, ρε παιδιά, το σκορ τώρα, εντάξει. Τόσο. Τόσο, ναι. Όταν ο Παναθηναϊκός που έπαιζε... Και αν βρούμε κανένα τάφο, τι έγινε. Όταν ο Παναθηναϊκός που έπαιζε πέμπτη βράδυ με την Μπουντούζνος για να προκριθεί στην Ευρωλίγκα βγάζει τέτοια ενέργεια και εσύ που είχες μια εβδομάδα για να προετοιμάσεις το παιχνίδι είσαι στο μεγαλύτερο κομμάτι του χωρίς συγκέντρωση, χωρίς νεύρο, χωρίς πάθος. Ο Παναθηναϊκός έχει 40 πόντους στο κεφάλι, έτσι όπως είναι τώρα. Γιατί τώρα είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Και δεν είχε να πει και πάρα πολλά για αυτό το μάτσο. Ο ΠΑΟΚ έπαιξε κανονικά για ένα τέτοιο παιχνίδι, για ένα τέτοιο αντίπαλο, 6 λεπτά. Όταν παίζεις 6 λεπτά με ένα τέτοιο αντίπαλο, το σκορ θα γράψει 40 στο τέλος η διαφορά. Του Ρέφου Θεοδόρου το εξήγησε στη λογική ότι γενικότερα όλη την εβδομάδα ναι, μεν η ομάδα είχε τις προπονήσεις της και δουλειά να κάνει, αλλά δεν ήταν αυτό 100% συγκέντρωσή της. Και όταν παίζει τον Παναθηναϊκό σε αυτή την κατάσταση που είναι τώρα, έχει μια τόσο μεγάλη ήττα. Μάλιστα. Δείτε μου μια απορία με το Instagram. Κάτι βλάχες που σου κάνουν έτοιμα. Δεν Σταύρο, δηλαδή. Και μετά σου κάνουν το δέχεσαι εσύ. Και αυτές μετά δεν σε δέχονται σένα. Τι είναι, μαγιά. Τι λέει, δεν κατάλαβα.
Τις δέχεσαι εσύ, αλλά δεν σε δέχονται. Θα σου πω, σου κάνει έτοιμα αυτή. Λες, οκ. Okay. Για λόγους ευγενίας κάνεις και εσύ. Ωραία. Ευγενίας, ναι. Θα σου το πω απλά, Σταύρο. Ναι. Σε πιάνουν κότσο. Ωραία, παίρνει τον μπούλο της λοιπόν αυτή. Βρε. Περίμενε, λίγο να μην ακολουθούν. Δεν το πιάνουν κότσο. Αυτοί είναι περίεργοι λογαριασμοί. Γιατί σε ακολουθούν, αλλά δεν τους ακολουθείς. Άρα δεν έχει νόημα. Όχι, ρε παιδί μου, υπάρχουν και φυσικά πρόσωπα. Τι συζητάμε τώρα, αυτή ήθελε να πάρει το follow από μένα. Γι' αυτό με έκανε. Τώρα θα πάρει τα. Νίκο μου, επειδή μιλήσαμε τι θα πάρει τα. Εμείς που τα πήραμε τα χθες, τι γίνεται τώρα. Κοίτα, είναι λίγο ένα θέμα τι έγινε με δύο παίχτες που είχαν κάποια μικροπροβλήματα. Προβλήματα θα φανεί. Ο Σχίζας κυρίως, που είχε κάποιες ενοχλήσεις στον ώμο, έπαιξε λίγο και δεν επέστρεψε ποτέ στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Γκάρετ είχε ένα θέμα στη ποδοκνημική. Θα γίνουν πιο μετά λίγο γνωστά τα αποτελέσματα των εξετάσεων, κυρίως του Σχίζα που είναι μια ανησυχία γιατί είναι στον νόμο και είναι λίγο παραπάνω ζήτημα γιατί το επόμενο παιχνίδι είναι Τετάρτη. Η αγωνιστική 23η είναι εμβόλυμη, όλα τα μάτια είναι την μεθαύριο, Τετάρτη και ΠΑΟΚ παίζει Τετάρτη με τον Πανιόνιο. Οπότε είναι λίγο θέμα το πώς είναι και οι δύο και αναφέρομαι κυρίως στο Σχίζα που παίζει σε μια θέση που ΠΑΟΚ είναι ήδη μειον ένας που δεν έχει αντικατασταθεί και μιλάω για τον Jones. Και αν λείψει και αυτός, σίγουρα είναι πρόβλημα. Γιατί μιλάμε για τον νόμο που μπορεί να μην είναι τίποτα, αλλά μπορεί να είναι και κάτι που να δημιουργήσει ζήτημα περισσότερο. Σε μια αγωνιστική, Νίκο, που ο Προμηθέας λογικά θα κερδίσει, τώρα το Περιστέρι με τον Ολυμπιακό, δεν ξέρω τι θα κάνει το Περιστέρι. Το Περιστέρι με τον Ολυμπιακό μας κάνει και τίποτα εντύπωση αν κερδίσει, γιατί κέρδισε τον Παναθηναϊκό. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι η ήττα που έκανε το Περιστέρι στο Πανιόνιο ήταν λίγο πισωγύρισμα. Γιατί η λογική έλεγε ότι αφού κέρδισε τον Παναθηναϊκό, μετά από την αγωνιστική το Περιστέρι θα ήταν μόνο του σε τρίτη θέση μαζί, κάτω από την ΑΕΚ. Ναι. Δηλαδή θα πήγαινε μία νίκη πάνω από Προμηθέα και ΠΑΟΚ, δεν το κατάφερε. Αλλά έτσι όπως είναι η κατάσταση τώρα, πάλι πρέπει να περιμένουμε. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ σήμερα που μιλάμε είναι τέταρτος σε αυτή την τριπλή ισοβαθμία, με Περιστέρι και Προμηθέα. Και ο ΠΑΟΚ έχει να παίξει τον Ολυμπιακό τώρα την Κυριακή, αν θυμάμαι καλά, στο στάδιο Ρήσης και Φιλίας. Και ο Προμηθέας έχει να παίξει με Παναθηναϊκό και με Ολυμπιακό, αν δεν κάνω λάθος. Το Περιστέρι κέρδισε το Παναθηναϊκό, έχει να παίξει με τον Ολυμπιακό τώρα. Μετά έχει να πάει να παίξει στο Ρέθυμνο που κέρδισε χθες μέσα στην Κίμη, οπότε παίζει την κατηγορία ακόμα για το Ρέθυμνο. Και βέβαια πρέπει πάντα να έχουμε στο νου μας που είναι ο Ολυμπιακός. Έτσι. Δηλαδή το να βγεις τέταρτος, για παράδειγμα, στην κανονική περίοδο και να υπάρχει να παίξει με τον πέμπτο Ολυμπιακό, αντιλαμβανόμαστε ότι δημιουργείται λίγο θέμα στην πορεία στα play-off. Το να βγει τρίτο ή να παίξει με τον έκτο Ολυμπιακό πάλι μπορεί να δημιουργήσει ζήτημα. Γι' αυτό λέω ότι ναι, δεν πρέπει να δούμε πού θα είναι. Πόσο μείον έχει φάει ο Ολυμπιακός τελικά. Ορίστε. 8. Τι 8, αφού βγήκε. Ο Ολυμπιακός από το μείον 12 το συνολικό πλέον στο μείον 8. Α. Γιατί το 1 6 έγινε μείον 2. Έτσι, σήμερα που μιλάμε, ο Ολυμπιακός που δεν έπαιξε και όλα την Κυριακή χθες με τον Κολοσσό που έχει ένα παιχνίδι λιγότερο είναι 7ος, αν δεν κάνω λάθος. Δηλαδή, αν τελείωνε σήμερα η κανονική περίοδος, θα ξεκινούσε ΑΕΚ, τα play-off ΑΕΚ Ολυμπιακός. Το άλλο μείον 6. Περιμένουμε να δούμε αν θα υπάρξει από εκεί κάτι άλλο. Μάλιστα. Αν και νομίζω ότι από εκεί δεν θα υπάρξει κάτι άλλο. Ναι. Ο Ολυμπιακός είναι 8ος, για να κρύβεται, δεν έχει παίξει το παιχνίδι με τον Κολοσσό, αλλά οκ, είναι εντός έδρας παιχνίδι, λογικά θα το κερδίσει. Ναι. Άρα δηλαδή εμείς δεν θέλουμε να βγούμε. Κοίταξε τώρα, αν ο Ολυμπιακός πούμε ότι είναι 7ος, ο ΠΑΟΚ δεύτερος δεν μπορεί να είναι. Έτσι, η ΑΕΚ έχει απόσταση τριών εικών από τον ΠΑΟΚ, τον Προμηθέα και τον Περιστέρι. Η ΑΕΚ θα είναι δεύτερη. Ο 8ος με ποιον παίζει τα play-off. Με τον Παναθηναϊκό, με τον πρώτο. Αυτό δεν πρέπει να το δούμε. Εγώ είμαι Ολυμπιακός, αυτό θα ήθελα. Εμάς και τι θα κάνουμε μετά. Πάλι θα ξεκινήσει η κουβέντα. Ξένοι διαιτητές, Έλληνες διαιτητές, δεν κατεβαίνουν οι Έλληνες. Δεν υπάρχει κουβέντα, παιδιά, είναι ξεκάθαρο. Ο Ολυμπιακός έχει πει δεν κατεβαίνει. Πρόβλημα. Δεν κατεβαίνει. Και πλέον το αν δεν κατέβει είναι Α2. Δεν έχει ούτε ΑΣΕΑΔ, ούτε έφεση, ούτε τίποτα. Αν δεν κατέβει σε τρίτο παιχνίδι, είναι Α2. Τέλος. Σε δεύτερο παιχνίδι στο πρωτάθλημα, να το πω έτσι. Ωραία είναι αυτά. 8ος να βγει αν έχει ψυχή. Και επίσης όπως έχει γίνει η κατάσταση στον Ολυμπιακό, δεν μπορεί να το αλλάξει. Δηλαδή, ακόμα να παίξει τον Παναθηναϊκό, δεν μπορεί να αλλάξει τη λογική του, γιατί θα πέσει όταν θα είναι όλοι. Δηλαδή, έχει αποκλειστεί από την Ευρωλίγκα. Έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια να πείσει σε όλους τέλος πάντων ότι το ο Παναθηναϊκός παίρνει τα αποδοθλήματα όπως τα παίρνει. Αν στα play-off με το φόβο της Α2 αλλάξει αυτή τη λογική,
και πει ότι εντάξει τελικά θα παίξουμε. Όχι, όχι. Αντιλαμβάνεσαι ότι θα γίνει μάχη. Να σου πω τι θα κάνει. Θα αποκλειστεί ο Ολυμπιακός. Και θα με θυμηθείτε. Αυτό δηλαδή, είναι ένα σενάριο το οποίο στο στέργιο μου. Στον προθάλαμο του να αντιμετωπίσει τον Παναθηναϊκό για να μην ξεφτυλιστεί, γιατί μετά να παίξει είναι ένα είδος ξεφτύλας. Δεν είναι, παιδιά. Λογικά, τόσα έχουν υποθεί, λογικά ότι δεν μας νοιάζει και τα λοιπά, με ό,τι και να γίνει εμείς αυτό και τα λοιπά. Άρα θα αποκλειστεί ο Ολυμπιακός στα play-off και θα φύγουν εμείς. Γιατί κινείζει την υπόθεση τώρα σε αυτό τότε. Όχι, θα μπει στα play-off. Θα μπει στα play-off. Όχι, θα μπει στα είναι ένα σενάριο αυτό που λέω, Στέργιο. Δεν θα παίξει είναι ένα με τον Παναθηναϊκό. Απλά το να βγει ο 8ος Ολυμπιακός είναι λίγο μακρινό. Δηλαδή λογικό είναι ότι ο Ολυμπιακός μέχρι τέλος θα πάρει τα περισσότερα παιχνίδια, μάλλον όλα, και θα είναι λογικά στο 7 ή στο 6. Παίζει και αυτό το ενδεχόμενο. Οπότε εκεί είναι να δούμε. Ποιος θα πάει στο 3 ας πούμε, για να παίξει με το 6. Ή ποιος θα... Στο 2 λογικά θα είναι η ΑΕΚ. Δεν μπορεί να αλλάξει αυτό. Η ΑΕΚ έχει 3 νίκες διαφορά από Προμηθέα, ΠΑΟΚ και Περιστέρι. Το δούμε. Λοιπόν. Η ουσία για τον ΠΑΟΚ είναι γενικότερα να βρει κίνητρο. Γιατί όντως η εικόνα του χθες αυτό έδειχνε. Ότι κάπως έχει χάσει το κίνητρο. Δηλαδή χθες με το Παναθηναϊκός έκανε ένα καλό διάστημα, όχι απλά ξέφυγε, άφησε τον ΠΑΟΚ πάρα πολύ πίσω. Είναι ένα θέμα αυτό, εντάξει, υπάρχει και βγαίνει και κούραση σιγά σιγά από τη σεζόν και όλα αυτά, αλλά ο ΠΑΟΚ πρέπει την εικόνα να την βελτιώσει. Και χθες που είχε κακή εικόνα με έναν τέτοιο αντίπαλο, δέχτηκε μια πολύ, πολύ βαριά ήττα. Προφανώς το παιχνίδι με τον Πανιόνιο μεθαύριο είναι τελείως διαφορετικό. Αλλά... Τετάρτη παίζουμε με Πανιόνιο. Ναι. Ναι, ναι. Πανιόνιος σωμένος πλέον. Σωμένος. Ναι, σωμένος. Ο Πανιόνιος, ναι, ναι. 7-15 έχει ο Πανιόνιος. Πώς το λένε. Καλός ο Πανιόνιος. Τον είδαμε το Περιστέρι. Έχει 3-4 μάθους. Ναι, καλός ρε αγόρι μου. Δεν παίζει. Αλλά έχει ποιότητα. Δεν έχει ατομική ποιότητα. Ναι, ναι. Έχει παίχτες που μπορούν να του δώσουν πανέβρα. Διάφορα. Από... Ναι, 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 αυτό. Έτσι είναι. Και ο Ζωμαλιάς μου αρέσει. Να τον πάρουμε του χρόνου. Που μου στάρει τα τρίποντα, Ναι. Όχι Χάρης. Όλοι Χάρης είναι αυτοί. Είναι ένα πράγμα μυστήριο. Δεν θυμάμαι το όνομα του. Εντάξει, γενικά είναι μια ομάδα που από αυτές που αν τις αφήσεις να πιστέψουν ότι τις έχουν, θα σου βάζουν όλα τα τρίποντα. Ναι. Και θα έχεις πρόβλημα. Ναι. Ωραία. Ευχαριστούμε, Νίκο. Νίκο, να σε καλά, μεσημέρι. Φίλε. Καλό μεσημέρι. Να πούμε, Σταύρο και Αγάπη, ότι είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή, όπως διαβάζουμε στο Sport DNA, η συνάντηση του Υφυπουργού στο Υφυπουργείο Αθλητισμού με τον Βαγγέλη Γραμμένο και μέλη της Επιτροπής Επαγγελματικού Ποδοσφαίρου. Είναι μια επιτροπή. Υπάρχει και ο πρόεδρος της Football League, ο Λεωνίδας Λεωτσάκος, και ο αναπληρωτής πρόεδρος της Super League, ο Χρήστος Δάρας. Αυτό προκύπτει μέχρι στιγμής, σίγουρα θα έχει ενδιαφέρον. Ο Μπαταγιάννης δεν πήγε. Σκέφτεται πώς να μην έρθει στην Τούμπα. Αυτό που. Γράφτηκε. Ότι δεν θέλει να έρθει, γιατί λέει υπάρχει κίνδυνος να αποδοκιμαστεί. Αυτό προκύπτει είναι σε πρώτη φάση ότι η Super League λέει ναι στην αναδιάρθρωση, αλλά από του χρόνου. Δηλαδή 16 ομάδες του χρόνου και να γίνει αναδιάρθρωση για 14 ομάδες στο τέλος της επόμενης περίοδου. Τόνισαν όμως από τη Λίγκα, νομίζω έχει σημασία αυτό, ότι αν δεχτεί το πλάνο αυτό ο Υφυπουργός Αθλητισμού, τότε αναγκαστικά θα γίνει κανονικά η αναδιάρθρωση στην ώρα της, δηλαδή φέτος. Γιατί καταλαβαίνει και η Λίγκα ότι αν αποσύρει ο Βασιλιάδης τη χορηγία σε 7 ομάδες, τα πράγματα μετά είναι δύσκολα. Αυτό είναι το χαρτί του Βασιλιάδη, αυτό είναι. Ο Βασιλιάδης δεν έχει κάνει τα αργακά και δημόσιες σχέσεις. Ωραία. Το πρόβλημα ποιο είναι. Ότι έχετε όλες τις έρευνες στα χέρια σας τόσα χρόνια που λέει για 12 ομάδες. Δεν σας λέει κανείς 12 ομάδες. Αποδεικνύεται επειδή μένουν 7 ομάδες χωρίς συμβόλαιο πέρσι. Ωραία. Ότι δεν έχετε εμπορική δυναμική. Σας λέει ο Βασιλιάδης, λοιπόν, θα σας τα δώσω εγώ βρε ζώα. Γιατί αυτό έχει γίνει. Θα σας τα δώσω εγώ ζώα, επαναλαμβάνω. Και δίνει και στη Football League, στη Super League 2. Μιλάμε συμβόλαια που είναι στο νερό του τώρα. Ναι, πάμε παρακάτω. Εντάξει, θα σας τα δώσω εγώ, αλλά κοιτάξτε ζώα να το κάνουμε το πράγμα εμπορικό. Δεν γίνεται να πληρώνουμε μια ζωή. Ζώα, επαναλαμβάνω. Και έρχονται φέτος και λένε ότι αυτό που συμφωνήθηκε το περασμένο καλοκαίρι δεν θα ισχύσει. Ενώ το έχουν πάρει. Είναι λίγο κοροϊδία τώρα, εντάξει. Ξέχωρα. Ό,τι απόφαση βγει σήμερα από τη συνάντηση αυτή θα επικυρωθεί όχι στο Συμβούλιο της Λίγκας την Τρίτη. Άρα η λογική λέει ότι θα τελειώσει. Είτε έτσι είτε αλλιώς θα έχουμε μια εικόνα. Λογικά. Έχουμε τον Ραφαήλ μαζί μας. Ράφα! Πάμε στο βόλεϊ. Πάμε και στο Ραφαήλ. Καλή χώνεψη. Καλησπέρα. Ναι, ευχαριστώ. Επίσης. Καλή χώνεψη. Άκου, θα σου πω εγώ τώρα κάτι. Ναι. Εγώ τον ΠΑΟΚ
τόσο ακριβή ομάδα. Να χάσει δύο σετ με 7 μπροστά δεν το ανέχομαι. Προφανώς το ίδιο συνέβη και με τη διοίκηση του ΤΑΠ, έτσι δεν είναι? Ναι, και δεν ήταν μόνο και το αγωνιστικό, το γράψαμε και χθες στο Πάγκο 4, ότι υπήρχε και μια δυσαρέσκεια από την στάση του κ. Ψάρα να φύγει στην Αθήνα μετά το τέλος του παιχνιδιού. Ενώ θα έπρεπε, θεωρούν, να κάτσει να μιλήσει με τους παίκτες. Άλλωστε, αύριο είναι και το τρίτο μάτς. Κρίνεται η πρόκριση στα ημιτελικά των play-off. Και όλα αυτά οδήγησαν στην λύση της συνεργασίας με τον Σάκη Ψάρα. Ήταν τόσο soft, γιατί κακά τα ψέματα τώρα η ομάδα έχει καλό roster. Ωραία, αλλά εγώ βλέπω μια τουριστική διάθεση της ομάδας. Μπιελάκια το ένα το άλλο, χαβαλές. Δεν βλέπω ένα group σκληρό. Ναι, αυτό φάνηκε νομίζω. Δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις ένα τέλειο δεύτερο σετ μετά το τρίτο, ξαφνικά να χάνεις πάλι διαφορά και στο τέταρτο να μην εμφανίζεται. Δηλαδή το κάνεις δεύτερη φορά αυτό. Άντε με τον Ολυμπιακό. Ήταν ένα μάτς που ήξερες ότι είχες χάσει την πρωτιά, δεν μπορούσε να διεκδικήσει κάτι παραπάνω. Αλλά με τον Ηρακλή που κρίνεται μια πρόκληση. Στο 1-1, στο τρίτο σετ στο Ρέντι. Είμαστε 7 μπροστά. Ναι, και εκεί έγινε, ναι. Όταν το χάνεις όμως εκεί πέρα δεν έχεις μετά κάποιο βαθμολογικό ενδιαφέρον, γιατί ξέρεις ότι ο Ολυμπιακός πήρε το βαθμό που ήθελε, έχει κρυθεί η πρωτιά. Οπότε μπορείς να είσαι λίγο πιο χαλαρός στο επόμενο σετ, αλλά στο μάτς με τον Ηρακλή δεν νομίζω ότι δικαιολογείται τέτοια εικόνα. Και από τον πάγκο και από την ομάδα μέσα. Σε καμία των περιπτώσεων. Το background του προπονητή Φιλίπποφ ποιο είναι? Είναι χρόνια προπονητής ο Γιώργος Φιλίπποφ. Είχε ξεκινήσει το 2006 να ασχολείται με την προπονητική. Εντάξει, γνωστός φυσικά και στο ελληνικό κοινό από τη θητεία του εδώ και στον Ιωνικό και στον Παναθηναϊκό κυρίως, που είχε πάρει τα πρωταθλήματα και στην ΑΕΚ. Το θεωρούν ως αναμορφωτή του Ουκρανικού Βόλη. Κάθισε για περίπου 8 χρόνια στον πάγκο της Εθνικής Ουκρανίας. Mm-hmm. Είχε παίξει μάλιστα και ως αντίπαλος προπονητής με τον γιο του, τον Τίμα Φιλίπποφ, που τώρα θα τον βρει ως παίχτη στον ΠΑΟΚ. Ξεκίνησε από την Ουκρανία, έμεινε εκεί 3 χρόνια, πήρε 3 κύπελλα, 3 πρωταθλήματα, αρκετά θετική παρουσία του στο πάγκο της Λοκομοτίβ Χάρκοβ. Μετακόμισε μετά στην Κύπρο για 2 χρόνια και εκεί πήρε τίτλους. Επέστρεψε πάλι στην Ουκρανία, πάλι στο πάγκο της Λοκομοτίβ. Πήρε 5 πρωταθλήματα και 5 κύπελλα. Ήταν και στον Αποέλ και σε κάποιες ακόμα ομάδες, νομίζω, της Ρωσίας, με τελευταία την Γιάρουσλιτς, από την οποία έφυγε πριν λίγο καιρό. Αλλά σε καλά πρωταθλήματα, να ξέρεσουμε την Κύπρο που δεν πρέπει να φτάνουν το φιλέ εκεί. Ναι, εντάξει. Ο Κίκος Κίκου και ο... Ήταν πάντως και ο Καλμαζίδης που πάμε στην Κύπρο. Ο Καλμαζίδης, δεν νομίζω να πηδάνε πάνω, καλφώνουν. Όχι, εντάξει, το επίπεδο είναι πιο χαμηλό, ναι. Εντάξει. Αγάπη, που είναι κανένα ταλεντάκι εκεί. Κανένα ταλεντάκι. Θα πάω στην Κύπρο. Στην Κύπρο θα είσαι λαμπάδα. Έτσι. Λαμπάδα με τα Pokémon. Ναι, τι θέλω να σου πω για να το σοβαρέψουμε λίγο. Ραφαήλ δεν ήταν κεραυνός στην εθρία. Μήπως... Εγώ την ψηλιάστηκα από το Ρέντι, γιατί υπήρχε μια μουρμούρα μετά. Πρέπει να το προετοίμαζαν το όλο σκηνικό, ή όχι. Κοιτάξτε, ο κ. Φιλίπποφ ήταν τις προηγούμενες μέρες εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη. Εντάξει, ήταν ναι, για να επισκεφτεί τον γιο του, κάθισε αρκετές μέρες, αλλά φαντάζομαι ότι για να καταλήξουν σε αυτόν οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ μπορεί να έχει γίνει και κάποια συζήτηση. Δεν γίνεται δηλαδή μέσα σε λίγες ώρες ναι, να βρίσκεις προπονητή. Ναι, γιατί, ότι... ναι, μέσα σε τόσο σύντομο διάστημα και μάλιστα και την Τρίτη που έχει μάτσει ομάδα. Άρα οπότε λογικά είχαν ότι... συζητήσει το ενδεχόμενο ότι αν γίνει αυτό μπορεί και να είσαι λίγο stand-by. Λογικά ναι. Το είχα δει το έργο, ναι. Τώρα το να φεύγει και ο προπονητής μετά από το μάτς, ενώ σε 2 μέρες έχει ξανά παιχνίδι, δεν το λες και πολύ normal. Εντάξει, δεν μπορώ να πάρω θέση. Το λες πολύ normal, δεν ξέρω. Μπορεί να έφυγε για σοβαρό λόγο και να έχει προγραμματίσει να είναι αύριο το... να ήταν σήμερα το πρωί εδώ, δεν ξέρω. Όταν δεν γνωρίζω κάτι, αποφεύγω να πάρω θέση. Εντάξει. Οκ. Okay. Αλλά νομίζω ναι, ότι από τη στιγμή που ήταν εδώ αρκετές μέρες ο μπαμπάς Φιλίπποφ, δεν μπορεί να ήταν τυχαίο. Γενικά ήταν δηλαδή στο μυαλό τους. Ναι. Να συμβεί αυτό. Και τώρα έχουμε, Ραφαήλ, αύριο είναι το παιχνίδι στο Πολατάκι. Αύριο είναι στις 5. Σε συνεχείς επαφές βρίσκεται ο κύριος Φιλίπποφ με τους ανθρώπους του ΠΑΟΚ. Θα έρθει καλώς ο χώρος των πραγμάτων σήμερα το βράδυ. Αν πάνε όλα καλά και βάσει χρονοδιαγράμματος, ίσως βρεθεί και στο Παλατάκι για να έχει μια πρώτη τυπική γνωριμία με τους παίχτες. Έχουν βραδινή προπόνηση, οπότε ίσως προλάβει να τους πει και κάποια πράγματα. Ναι. Και αύριο κατευθείαν μπαίνει στα δύσκολα. Είναι το μάτς με τον Ηρακλή που κρίνεται η πρόκριση στα ημιτελικά. Θεωρώ ότι ένας ΠΑΟΚ, έτσι όπως τον ξέρουμε, δηλαδή σε όλη τη χρονιά, δεν νομίζω ότι θα έχει πρόβλημα απέναντι στον Ηρακλή. Έτσι θέλω να πιστεύω. Τώρα όλοι θα κρυφθούν. Αυτό που με ενοχλεί εμένα είναι ότι το ρόστερ είναι καλό και η ομάδα δεν δείχνει σοβαρή. Αυτό τώρα πώς θα στρώσει, δεν ξέρω. Ναι, και είναι και πολύ σύντομο το χρονικό διάστημα. Ναι. Είναι δηλαδή. Είχαμε μία με εκείνον τον τουρίστα που είχε έρθει και πήραμε το πρωτάθλημα, πώς το λέγανε.
Ο Ελγκέτα. Ελγκέτα, ναι. Είχαμε ένα σοκ εκεί. Το τουρίστα. Τουρίστα, κανονικό τώρα. Εντάξει, όργια γινόντουσαν. Απλά ήταν το σοκ τη αλλαγή τέτοιο. Που λειτουργήσε. Που λειτουργήσε. Ναι, δεν ξέρω αν και τώρα θα γίνει το ίδιο, ναι. Είναι περίπου μοιάζει. Τουρίστα δεν ήταν εκείνο, δεν γράφα, άδικο έχω. Πάντω τον είχε ανανεώσει ο Πάουκ. Στην απονομή που είχε γίνει τότε τον είχαν κλείσει συμβόλαιο και για την επόμενη χρονιά. Άσχετα που έφυγε μετά στην αρχή τη χρονιά. Καλοκαιράκι, θάλασσα. Ναι, εντάξει. Τουρίστα. Μα φαινόταν από τα μούτρα. Μου θύμισε Αργεντίνο Ρότζερ Μουρ. Ένα. Φαινόταν από τα μούτρα. Και σαπουνόπερα, γιατί χωρά την παρθένα. Θέλει να παρέμει στο κύριο Ελγκέτα. Τον έχουμε. Αν ακούει. Δεν το νοούσαμε έτσι. Και... με την καλή έννοια. Με την καλή έννοια. Τι κάνεις, κότς. Κότς, τι έγινε. Από πίσω αέρας. Παραλία και έτσι. Πίνω ένα καφέ και σας άκουγα. Πού είστε χαλκιντικοί. τι γίνεται. Τι σούπερ. Ωραία. Τέλος πάντων. Ωραία. Λοιπόν. Προχωράει κανονικά η αναδιάρθρωση. Μόλις τώρα. Έχει 10 δευτερόλεπτα που ανέβηκε ήδη στο Sport DNA. Ολοκληρώθηκε η συνάντηση ανάμεσα στον Γιώργο Βασιλιάδη, τα μέλη της Επιτροπής Ποδοσφαίρου και αποφασίστηκε η Super League 2 την επόμενη περίοδο να έχει 14 ομάδες. Θα δούμε σε λίγο τι άλλο θα βγει. Δεν ξέρω αν είναι λάθος πάνω. Ποια να έχει 14 ομάδες. Εδώ γράφει η Super League 2, προφανώς έχει γίνει λάθος. Μάλλον εννοούν οι άνθρωποι του Sport DNA τη Super League. Του πιανού? Sport DNA. Sport DNA. Το ξεφτύλισε στο σαϊτάκι μας. Πάμε παρακάτω. Νομίζω ότι η Football League 2 θα έχει 14. Και η Football... Τα περάσαμε και στάβρο. Football League 2 ποια είναι? Super League, η Football League θα ονομαστεί Super League 2. Ναι. Εντάξει, άρα είναι Super League 2 που γράφει το SDNA. Άρα λοιπόν, εντάξει, θα έχει 14 ομάδες. Τζάλμα, εσύ τι λες? Τζάλμα. Δεν έβγαλα άκρη να σου πω την αλήθεια από αυτά που λέτε. Φαντάσου οι ακροατές. Ευχαριστούμε, Ραφαήλ. Ραφαήλ, ευχαριστούμε. Παρετούμε. Ευχαριστούμε, Ραφαήλ. Ευχαριστούμε. Όλα καλά, καλή συνέχεια. Δεν το ξέρεις ότι έχει πει η αγάπη του στον αέρα του Ραφαήλ Τζάλμα. Ωραία, παιδιά. Λοιπόν, κάπου εδώ φτάσαμε. Φανταστείτε ο κόσμος. Τέλος πάντων. Ωραία πράγματα συμβαίνουν και ειδικά. Ναι. Λοιπόν. Τον ψάρα πάντως τέτοιο, εγώ ξέρω ποιος τον έφαγε. Εμείς. Που με το που είχε ανακοινωθεί βγήκε εδώ. Έτσι δεν είναι, Χρήστο? Ναι, συμφωνεί και ο Χρήστος. Κάτι τέτοιο λες αγάπη, όχι. Δεν έχουμε καλό ιστορικό γενικά. Όποιος φιλοξενούμε κάτι. Σε προπονητές, όχι γενικά. Σε προπονητές mm-hmm. όμως κάτι. Κάτι συμβαίνει. Δεν συμβαίνει τίποτα. Ήταν ένα ακόμα όνομα στη λίστα. Και φοβούνται οι προπονητές να βγαίνουν στο ΠΑΟΚ 24. Αν μας ακούνε διάφοροι προπονητές, να μην φοβούνται. Τη δουλειά σου την κρατήσουν, απλά εμείς λέμε γεγονότα, ρε παιδί μου. Είναι δεύτερος, τρίτος νομίζω που συμβαίνει, εντάξει, οκ, okay, στη ζωή είναι όλα. ναι, καλά ωράς τα μάτια. Σωστό, ναι. Θέμα χρόνου είναι, έτσι πως τον βλέπω, ναι. Ωραία. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Πάντως, ξαναλέω, προκύπτει ότι η αναδιάρθρωση θα προχωρήσει κανονικά. Και θα έχουμε Super League, Super League 2 και Football League που θα είναι ουσιαστικά η γάμα εθνική. Άντε να δούμε, γιατί έχουν αλλάξει 700 φορές αυτά. Ενδιαφέρει άμεσα. Τον Ηρακλή σε αποφάσει το αν θα γίνει αναδιάρθρωση. Γιατί αν γίνει, υπάρχει ο κίνδυνος να παραμείνει ο Ηρακλής στη Football League, η οποία θα είναι όμως η γάμα εθνική ουσιαστικά. Ναι. Τον Πάο και τον Άρη σε αποφάση τον ενδιαφέρει οικονομικά πώς θα αλλάξει το στάτους, αλλά και τον Ηρακλή υπάρχει πρόβλημα. Θα έχουμε περισσότερα και μέσα στο Πάο 24 την επόμενη ώρα, με λεπτομέρειες τι συζητήθηκε στη συνάντηση του Υφυπουργού με ΕΠΟ, Super League και Football League. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Μαζί μας ήταν το Ρίτσι Καζίνο και το Θέατρο Βεργίνα. Κλείστε κύριο στα εισιτήριά σας για την κυρία επιθεώρηση. Παρασκευή και Σάββατο, οι δύο επόμενες παραστάσεις. Από το Καζίνο όλο το 24ωρο, καταστήματα public, ticketservice.gr και τηλεφωνικά στο 217-234-56 και 7. Γίνεται ένας χαμός εδώ μεταξύ, παρένθεση. Σε όλη την Ελλάδα, πραγματικά στραγγίζει αυτό που έλεγες πριν και τον καιρό. Έχει βουλιάξει η χώρα. Έχει βουλιάξει. Μια χαρά. Ναι, βούλιαξε, λέει. Καλά, όχι μια χαρά. Βγες έξω τώρα να δεις τι γίνεται. Σήμερα δύσκολα. Κάφε στην παράλια έξω. Πήγαινε, αριστερά, εδώ. Θα πάω, πήγαινε. Θα κάνω. Λοιπόν, Νάξος ήταν μαζί μας.
Και σήμερα τα κορυφαία παπούτσια που μπορείτε να βρείτε, η καλύτερη επιλογή που μπορείτε να κάνετε, πολύ καλές τιμές και η καλύτερη ποιότητα που κυκλοφορεί στην αγορά. Το νέο κατάστημα Τσιμισκή με Αριστοτέλους είναι κανονικά στη διάθεσή σας πλέον. Πλατεία Αγία Σοφία, το Mediterranean Cosmos, τα στόκ στην πόλη, ανατολικά, δυτικά και στο κέντρο. Και στο Λευθέρω Βενιζέλο κατάστημα και NAC.gr με δωρεάν αποστολή και αλλαγή σε όλη την Ελλάδα. Πολύ εύκολα και γρήγορα κάνετε τις επιλογές σας. Η στίχημα είναι μαζί μας. Μπαίνετε εύκολα από κινητό, τάμπλετ και υπολογιστή. Έχει επιλογές και σήμερα. Έχει Premier League από ό,τι είδα. Παίζει Chelsea. Έχει και άλλους αγώνες. Και φυσικά αύριο και μεθαύριο η μέρα Champions League. Οι επιλογές θα είναι περισσότερες και πιο εμπορικότερες. Σίγουρα εύκολα. Στηρίζουμε Tottenham. Ναι, 0-2 η City. Κάπως έτσι θα γίνει το έργο. Εύκολα από κινητό, τάμπλετ και υπολογιστή στην κορυφαία εταιρεία στοιχημάτων τη Στοίχημαν. Και όσοι είστε στο κέντρο, η καλύτερη επιλογή για να φάτε εδώ το μεσημέρι είναι το Θεϊκό Πιστοπολίων. Είτε στον καταπληκτικό χώρο που έχουν φτιάξει μέσα τα παιδιά του Θεϊκών, είτε έξω στα τραπεζάκια, ο καιρός είναι θαυμάσιος. Επί τη Αγγελάκη, φυσικά κοντά στο ύψος του Αλεξάνδρου Βόλου. Αν είστε στο σπίτι τώρα και πεινάτε 2-3-10-2-21-3-21, το Θεϊκό σας εξυπηρετεί από τις 12.30 το μεσημέρι μέχρι τις 2 τα ξημερώματα. Είτε μένετε ανατολικά μέχρι και την Τούμπα, είτε δυτικά μέχρι το σταθμό του ΟΣΕ και φυσικά στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Το Θεϊκό έχετε γρήγορα στην πόρτα σας με αυτά που παραγγείλατε. Προσφορά στο delivery με μία μαλαματίνα και άλλη μία δώρο, δωρεάν ελιφέ σε όλα τα σάντουιτς, πολύ μεγάλες μερίδες και το μεγάλο του Θεϊκών διπλό τεράστιο σε μέγεθος σουβλάκι με μόλις 2,5 ευρώ. Αγγελάκη 10, το Θεϊκών, τηλέφωνο 2310-221-321. Αυτά από εμάς. Παραδίδουμε σκητάλη στο ανάλυση του Bayer Press. Μείνετε στο Λίμπερο 107,4. Καλό μεσημέρι.